με πείρα πολλών ετών, οπότε θα μας ωφελήσει όλους και παλιούς και καινούριους πιλότους. Μπορούμε να σε ακούσουμε, Διονύση, μπορεί να ξεκινήσει όποτε θέλεις. Ευχαριστούμε πολύ. Πιστεύω να είμαστε όλοι εδώ. Καλησπέρα και πάλι σε όλους. Εμείς οι εκπαιδευτές να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή, οι εκπαιδευτές του Αλεξίποδου Πλαγιάς και γενικά όλοι όσοι ασχολούμαστε με το Αλεξίποδο Πλαγιάς, θα πρέπει να έχουμε στοιχειώδεις γνώσεις για βασικά πράγματα. Οι περισσότεροι, σχεδόν όλοι από εμάς, δεν έχουμε σπουδάσει αεροναυπηγική, αεροδυναμική, ούτε έχουμε σπουδάσει μετεωρολόγοι, ούτε θεωρώ τον εαυτό μου και τόσο κατάλληλο να μιλήσω για τον ανθρώπινο παράγοντα. Είναι άλλοι που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στα φρανεία, στην ιατρική επιστήμη, να μιλήσουν για αυτά. Παρ' όλα αυτά προσπαθούμε να μεταλαμπαδεύσουμε και να μεταφέρουμε σε εσάς κάποια γνώση. Κάποια γνώση την οποία ουσιαστικά αποκτήσαμε από το χρόνο. Κάθε τι που μαθαίνουμε στη ζωή, δηλαδή το βιβλίο για παράδειγμα, είναι πολύ μεγάλη διάρκεια χρόνου συμπιεσμένη σε μικρό χώρο. Δηλαδή, αν δούμε πώς σκέφτηκε ο Λεωνάρντο Νταβίντσι, είχε σκεφτεί ότι κάποια στιγμή οι άνθρωποι θα πετάνε, αλλά δεν τον ενδιέφερε τόσο πολύ το πώς θα πετάνε οι άνθρωποι. Αυτό που τον ενδιέφερε σε πρώτη φάση δεν ήταν η πτήση, ήταν η προσγείωση. Έτσι. Γι' αυτό οι πρώτες κατασκευές του Νταβίντσι ήταν κυρίως πώς θα προσγειωνόμαστε. Αυτό κατ' επέκταση στο σχέδιο θα το δούμε ότι το λειτουργήσε καλύτερα ο Φράνσις Ρογκάλο, έφτιαξε το πρώτο Ρογκάλο και σήμερα μετά από 100-150 χρόνια έχουμε τον Μπίμερ. Άρα βλέπουμε πολύ χρόνο συμπιεσμένο μέσα στο εφεδρικό σας αλεξίποδο. Εντάξει, αυτό είναι σημαντικό να ξέρουμε πώς λειτουργεί ο χρόνος και η γνώση. Στο Αλεξίποδο Πλαγιάς στην Ελλάδα, μιας και είμαστε στην Ελλάδα, θα δούμε ότι δεν υπάρχει στρατηγικό πλαίσιο ασφάλειας. Ένα παράδειγμα, εάν είμαστε στην Εθνική Οδό και οδηγάμε σε 2 λωρίδες, το στρατηγικό πλαίσιο για να μην γίνονται ατυχήματα όταν υπάρχει πολλής κόσμος είναι ότι θα δούμε όταν πλησιάζουμε στην εκβολή, τα διόδια λειτουργούν σαν μία εκβολή. Έτσι, οι περισσότεροι από εμάς το βλέπουμε ότι εντάξει, τα διόδια θα μας πάρουν τα λεφτά. Αν το δούμε με έναν άλλο τρόπο, ότι οι 2 λωρίδες κυκλοφορίας γίνονται 10 και μετά το κάναμε και λίγο πιο έξυπνα, βάλαμε και αυτό με το τηλεκοντρόλ, ούτως ώστε να μπορούν τα αυτοκίνητα να φεύγουν γρήγορα και να μην δημιουργείται μποτιλιάρισμα. Όπως και άλλα πολλά πράγματα, και αυτό εντάσσεται στο στρατηγικό πλαίσιο ασφάλειας. Αυτή είναι η φιλοσοφία των πραγμάτων, όπως και στην αεροπορία και σε οτιδήποτε. Θα δούμε ότι όλο το πλαίσιο λειτουργεί με μια στρατηγική και δεν είναι ξέφραγο αμπέλι. Παράδειγμα, φανταστείτε έναν πιλότο παραπέντε να πετάει ένα Airbus, να κάνει roll πριν την προσγείωση, wing over, γεμάτο επιβάτες, να πηγαίνει να κάνει ένα touch and go και μετά να ξαναπογειώνεται και να κάνει τα δικά του. Δηλαδή αυτά που βλέπουμε μερικές φορές σε κάποιες απογειώσεις. Αυτός ο πιλότος δεν θα έφτανε ποτέ σε αυτό το σημείο να το κάνει, ή αν το έκανε, δεν θα ξαναπέταγε ποτέ στη ζωή του. Όλο αυτό το πλαίσιο εκεί στηρίζεται στην πειθαρχία. Στην πειθαρχία και στο κόστος που έχει ο καθένας, το τίμημα που θα πληρώσει για την παραβίαση των κανόνων που θα κάνει. Και η τεχνολογία δίνει τη δυνατότητα πια, όταν ένα αεροσκάφος πετάει, πριν να απογειωθεί και μέχρι να προσγειωθεί, να ελέγχονται τα πάντα. Άρα λοιπόν εκεί ο φόβος φυλάει τα έρμα. Το ίδιο βλέπουμε και στο στρατό, που δεν μας άρεσε, πήγαμε οι περισσότεροι. Το ερώτημα είναι πώς διοικείς ένα στρατόπεδο με 200 πιτσιρικάδες που διαχειρίζονται όπλα, πυρομαχικά, εκρηκτικά, πάλι και εκεί με το φόβο της πειθαρχίας και της τιμωρίας και της ποινής.
Στο Αλεξίπρωτο Πλαγιάς δεν υπάρχει αυτό. Όχι, μιλάω για την Ελλάδα κυρίως, γιατί σε κάποιες άλλες χώρες υπάρχει ένα διαφορετικό πλαίσιο. Επίσης, το κόστος της απώλειας, για παράδειγμα, ένας πιλότος για να φτάσει σε ένα επίπεδο να πετάει ένα Airbus έχει πληρώσει 200 χιλιάρικα και παίρνει και έναν παχυλό μισθό με τον οποίο ζει. Άρα, αν χάσει το διπλωμά του ή αν δεν βρίσκει εταιρεία να δουλέψει, σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος έμεινε άνεργος και όλη του η επένδυση πήγε χαμένη. Έτσι. Στο Αλεξίπρωτο Πλαγιάς λειτουργούμε λίγο χωρίς αυτοπιθαρχία. Δεν υπάρχει κάποιο ουσιαστικό πλαίσιο ελέγχου, έτσι, και δεν υπάρχει και μια στρατηγική τι κάνουμε έτσι ώστε οι απογειώσεις μας να είναι πιο ασφαλείς και οι προσγειώσεις μας. Δηλαδή βλέπουμε στα βουνά πολλούς πιλότους να πετάνε, να πηγαίνουν να πετάξουν και το ερώτημα είναι ποιος έχει την ασφάλεια, ποιος έχει την ευθύνη για την ασφάλεια των πτήσεων εκεί. Έτσι. Λειτουργούμε δηλαδή κάπως ανεξέλεκτα. Ο σκοπός αυτής της παρουσίασης δεν είναι να πούμε τι θα κάνουμε σε διάφορες δύσκολες καταστάσεις για να είμαστε πιο ασφαλείς. Αυτά θεωρώ τα γνωρίζετε όλοι. Τα ξέρετε οι περισσότεροι, τα έχετε μάθει μέσα από τις σχολές, έχετε μελετήσει αρκετά. Θα περάσω λίγο στο πώς βλέπω εγώ με τον δικό μου τρόπο, γιατί για να μιλήσουμε για την ασφάλεια μπορούμε να μιλήσουμε με διάφορους τρόπους και ο καθένας το βλέπει με το δικό του τρόπο. Εγώ θα θέλω να το δω λίγο πιο βαθιά για το πώς λειτουργεί ο άνθρωπος σύμφωνα με τα όσα έχω παρατηρήσει τόσα χρόνια και θα ήθελα στο τέλος αυτής της παρουσίασης να καταλάβουμε όλοι ότι για αυτό που ονομάζουμε ασφάλεια πτήσεων, άσχετα από φορείς, άσχετα από εκπαιδευτές και από πιλότους, είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Έτσι, γιατί όλοι μαζί συμβάλλουμε στο να χτίσουμε την κουλτούρα της ασφάλειας. Έτσι, κάτι το οποίο, αν θέλουμε να το δούμε ουσιαστικά, στη χώρα μας και σε πολλές χώρες δεν λειτουργεί. Θέλουμε πολύ, πολύ χρόνο ακόμα. Ξέχασα λίγο, αν με βοηθήσει κάποιος, πώς ανεβάζω την παρουσίαση εδώ πέρα. Για να τη δείξω. 1, 2. Δεν σ' ακούμε τώρα, Διονύση, σε χάσαμε. Ακούει. Τώρα ναι. Τώρα ναι. Ωραία. Screen, περίμενε λίγο. Share screen. Αυτό το πράσινο που βλέπεις, Διονύση, κάτω. Στην κάτω μπάρα σου έχει μια πράσινη επιλογή. Share screen. Ναι, αυτό το έχω ανοίξει και μου βγάζει αυτό. Τι επιλογές? Οκ, για να δω αυτό, κάνουμε share αυτό. Το έχουμε. Ξεκίνησε. Ωραία. Ναι, για να το ανοίξω πιο πολύ. Μπράβο. Επέλεξε ως παρουσίαση προβολή. Στην προβολή. Είναι προβολή τώρα εδώ κάτω. Ναι, περίμενε. Έλα. Εντάξει. Το έχουμε. Καλύτερα. Θα μας έρθει και σε εμάς λίγο. Περίμενε να ενημερώσει. Εσύ το βλέπεις τώρα, βλέπεις την προβολή? Εγώ τη βλέπω, ναι. Εσείς το βλέπετε? Όχι, έχει παγώσει λίγο. Για προχώρα το μία κάρτελα κάτω. Οκ. Όχι, έχει παγώσει λίγο. Βγάλε και βάλε πάλι το share screen. Οκ. Stop share. Μισό. Ήρθε. Περίμενε. Ήρθε. Οκ. Περίμενε τώρα να το κάνουμε και προβολή. Πού πήγε? 1, 2.
Εντάξει. Όχι ακόμα. Τέλος Όχι, πάντων, θα το κάνουμε. εμάς δεν μας το δείχνει. Δεν χρειάζεται. Βγάλε την προβολή και δείξε το καρτέλα-καρτέλα. Έτσι όπως το βλέπουμε. Οκ. Οκ. Αυτή είναι μία παρουσίαση που είχα κάνει στη Σχολή Εκπαιδευτών. Την έχω φτιάξει λίγο για μας. Αυτό που θέλω να πω ουσιαστικά είναι ότι όταν βλέπουμε γύρω μας ένα οποιοδήποτε συμβάν, συνήθως στεκόμαστε κάπως επικριτικά, κρίνουμε το συμβάν που βλέπουμε και δεν ψάχνουμε τα γιατί. Έτσι, και τα γιατί είναι πάρα πολλά. Εάν δώσουμε αμέσως απαντήσεις στο συμβάν και αποδώσουμε μία ευθύνη εκείνη τη στιγμή, ουσιαστικά χάνουμε τη βαθύτητα της έρευνας. Γιατί η απάντηση στο ένα γιατί δημιουργεί άλλα γιατί και άλλα γιατί και άλλα γιατί και στο τέλος φτάνουμε σε πιο βαθιά ανάλυση και βρίσκουμε τα πραγματικά αίτια. Λοιπόν, σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι να ευαισθητοποιήσει και να ενημερώσει τους πιλότους και τους εκπαιδευτές και όσους παρακολουθούν παράγοντες και όποιος άλλος παρακολουθεί αυτή την παρουσίαση, να ενημερωθούμε και να ευαισθητοποιηθούμε γύρω από το Αλεξίπτωτο Πλαγιάς. Να αποτελέσει ένα εφαλτήριο για συζήτηση με τον εαυτό μας σχετικά με τους τρόπους που μπορούμε να διαχειριστούμε την ασφάλεια στο Αλεξίπτωτο Πλαγιάς. Και να κατανοήσουμε ότι όλοι μας είμαστε μέρος αυτής της κουλτούρας και να συμβάλλουμε στην ύπαρξή της. Έτσι. Επίσης, βλέποντας όλοι πάντα το οποιοδήποτε πρόβλημα μπορεί να υπάρχει στο χώρο για θέμα ασφάλειας, καλό είναι να σκεφτεί ο καθένας αν θέλει να είναι μέρος του προβλήματος ή να συμβάλλει να είναι μέρος της λύσης. Κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν να συμβάλλουν πάρα πολύ στη λύση κάποιων προβλημάτων. Απλά στην Ελλάδα έχουμε μια ιδιαίτερη κουλτούρα και πάντα το βρίσκουμε πίσω από κάτι καλό το οποίο μπορεί να συμβαίνει. Προσπαθούμε να βρίσκουμε δράκους. Θα μιλήσω γιατί είναι το σεμινάριο είναι του ΑΟΚ, θα μιλήσω για τον Κιθερώνα. Θεωρώ στην περιοχή μας και με τη παρουσία της άλλης σχολής του Βαγγέλη και η Freedom και η Oxygen έχουν δημιουργήσει μια κουλτούρα ασφάλειας στο βουνό, στον Κιθερώνα, για όσους θέλουν να το καταλάβουν αυτό. Δηλαδή, θεωρώ ότι είμαστε σε ένα καλό επίπεδο, αλλά πάντα όταν βλέπουμε κάποια άσχημα πράγματα και θέλουμε να κάνουμε παρεμβάσεις, εκεί φοβόμαστε να παρέμβουμε, γιατί είτε δεν θέλουμε να σπάσουμε αυγά, είτε γιατί θα παρεξηγηθούμε. Και στο τέλος ζυγίζουμε και το image που θα χαλάσουμε για να μην γινόμαστε στενάχωροι. Αλλά ουσιαστικά σε ό,τι και να κάνουμε, άμα δεν σπάσουμε αυγά, δουλειά δεν γίνεται. Για παράδειγμα, έχουμε την περιοχή του Ασπροπύργου που πετάμε. Έχουν δημιουργηθεί κατά περιόδους διάφορα θέματα. Αυτά τα θέματα δεν έχει σημασία αν τα κάνει ένας πιλότος, τα κάνουν 2 ή τα κάνουν 3. Επηρεάζει ένα ολόκληρο χώρο. Έτσι. Δηλαδή, ναι, μεν εμείς μπορούμε να πετάμε στον Ασπρόπυργο, αλλά από αυτές τις πράξεις επηρεάζεται και η Κρητική, επηρεάζονται και η Θεσσαλονίκη, γιατί κάποια στιγμή κάποιοι άλλοι άνθρωποι σε κάποιες άλλες αίθουσες θα πάρουν κάποια ιδιαίτερα μέτρα. Έτσι. Και οπότε ξέρουμε ότι αν θέλουμε να είμαστε σοβαροί και λογικοί, στην ITZ του αεροδρομίου κοντά, δεν πρέπει να βρισκόμαστε. Okay. Τι δεν μας αρέσει στο Αλεξίπτωτο Πλαγιάς. Δεν μας αρέσει να βλέπουμε βίαιες αλλαγές στη ζωή των ανθρώπων. Ως εκπαιδευτής, και φαντάζομαι και όλοι οι συναδελφοί μου, όταν έχουμε κάποιο μαθητή, δεν βλέπουμε το μαθητή μόνο ως μαθητή. Πίσω από το μαθητή βλέπουμε την οικογένειά του, βλέπουμε την καριέρα του, βλέπουμε τη δουλειά του, βλέπουμε ένα σωρό πράγματα που πιθανόν και ο ίδιος δεν τα υπολογίζει και τα υπολογίζουμε εμείς περισσότερο από αυτόν. Γιατί μπορεί να υπάρξει μια δεδομένη στιγμή
που μπορεί να αλλάξει και να ανατρέψει όλη τη ζωή του ανθρώπου. Okay. Ατυχήματα όμως, ό,τι και να κάνουμε, όλοι μας, θα συμβαίνουν. Και θα συμβαίνουν στους αιώνες των αιώνων. Σκοπός μας είναι να μην συμβαίνουν, αλλά και να τα μειώσουμε σε μεγάλο βαθμό, δίνοντας απαντήσεις στα γιατί, ώστε να μην επαναληφθούν. Και όταν δεν επαναληφθούν αυτά, θα επαναληφθούν κάποια άλλα και συνέχεια θα επαναλαμβάνονται κάποια άλλα και πάντα συνέχεια θα πρέπει να τα μειώσουμε. Θεωρώ στην Ελλάδα έχουμε φτάσει σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο όσο αφορά τα ατυχήματα. Θα πω λίγο στην αρχή του αλεξιπτώτου πλαγιάς, τη δεκαετία του 90 που ξεκινήσαμε. Υπήρχε η εξής κουλτούρα. Το 90 που ερχόμουν στο βουνό, έβλεπα πάρα πολλά ατυχήματα. Έτσι, πάρα πολλά. Δεν νομίζω ότι υπήρχε μέρα ή εβδομάδα που να μην ήμουν παρόν σε κάποιο συμβάν. Τότε υπήρχε η εξής κουλτούρα, ότι τα αλεξίποτα, επειδή περισσότεροι προερχόντουσαν από τις ειδικές δυνάμεις από τα αλεξίποτα, το θεωρούσαμε πολύ φυσιολογικό ότι τα αλεξίποτα έχουν απώλειες. Είναι φυσιολογικό δηλαδή. Το να τσακιζόμαστε το θεωρούσαμε φυσιολογικό. Μας πήρε πάρα πολλά χρόνια να καταλάβουμε ότι σε αυτό το σπορ πεθαίνουμε για να πετάξουμε και δεν πετάμε για να πεθάνουμε. Οπότε αυτό μετά από 5-6 χρόνια σιγά σιγά άρχιζε να αλλάζει, να διαφοροποιείται. Και τι βλέπουμε και ποιοι κινδυνεύουν, βλέπουμε ότι κινδυνεύουν περισσότερο στατιστικά. Θα δούμε ότι οι πολύ έμπειροι, αν δούμε ένα PVC, ένα παγκόσμιο κύπελο, πετάνε οι πιλότοι που είναι στο υψηλότερο επίπεδο, με τις πιο εντός εισαγωγικών λέξη επικίνδυνες πτέρυγες, έτσι, πτέρυγες δίχως επιστροφή, και όμως παρόλο που πετάνε με έναν εξοπλισμό που είναι στα όρια, δεν έχουμε ατυχήματα ιδιαίτερα. Επίσης βλέπουμε ότι και κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, τουλάχιστον στην Ελλάδα που έχουμε κάποια γνώση, πάλι δεν έχουμε ατυχήματα. Πού έχουμε τα ατυχήματα? Τα ατυχήματα τα έχουμε λίγο μετά τη βασική εκπαίδευση, έτσι, στο σημείο εκείνο που, γιατί όταν ο μαθητής είναι στο πλαίσιο της σχολής, αποφασίζει και σκέφτεται ο δάσκαλος γι' αυτόν. Δεν αποφασίζει μόνος του. Έτσι, οι αποφάσεις είναι του δασκάλου και όχι του μαθητή. Τα προβλήματα αρχίζουν να υπάρχουν όταν ο μαθητής θα αρχίζει να παίρνει τις δικές του αποφάσεις. Δηλαδή, πώς θα κρίνει ότι για όλα αυτά που κάνει. Αυτό είναι το πρόβλημα, το μεγάλο. Θα το εξηγήσουμε παρακάτω. Έτσι. Επίσης ξέχασα να πω ότι σε αυτή τη φάση ότι ό,τι και να κάνουμε στο πλαίσιο της ασφάλειας, δεν μπορούμε να προστατεύσουμε κάποιον ηλίθιο. Ο ηλίθιος πάντα είναι γύρω μας και κάνει βόλτες, αλλά στο δικό μου κόσμο ο ηλίθιος πάντα είναι ένας εν δυνάμει έξυπνος, ο οποίος δεν έχει λάβει ακόμα όλες τις πληροφορίες. Γιατί αν λάβει όλες τις πληροφορίες, μετά σταματάει να είναι ηλίθιος. Πότε παραμένει ηλίθιος? Όταν συνεχίζει το ίδιο λάθος και δεν παίρνει το μάθημά του. Δηλαδή από ό,τι συμβαίνει γύρω μας, έτσι, πρέπει να παίρνουμε κάποιο μάθημα. Παράδειγμα, έχουμε ένα παραμοτέρ που πετάει μέσα στη ζώνη του αεροδρομίου, 1 φορά, 2 φορές, 3 φορές, 4 φορές, 5 φορές. Αυτό δεν ήξερα από ένα σημείο και μετά. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Τα είπα και προηγουμένως, αναλύοντας τις στατιστικές των ατυχημάτων, τι θα πρέπει να κρατήσουμε. Ότι τα νούμερα θα μας δείχνουν πάντα ότι τα ατυχήματα συμβαίνουν και θα συνεχίσουν να συμβαίνουν. Σημασία έχει για όλους μας
να καταλάβουμε ότι ο κίνδυνος είναι πάντα υπαρκτός, έτσι. Και τα νούμερα των στατιστικών που βλέπουμε πολλές φορές και αναλύουν δεν έχουν καμία σημασία. Φτάνει να μην είμαστε εμείς να μην γίνουμε εμείς μέρος των στατιστικών. Δηλαδή να μην είμαστε μέσα στη στατιστική των ατυχημάτων. Πολλές φορές θεωρούμε, όπως έλεγε και ο Σάρτρ, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι όλα τα άσχημα θα συμβαίνουν σε άλλους και όχι σε μένα, στον εαυτό τους. Αλλά για τους άλλους, οι άλλοι είμαστε εμείς. Έτσι. Όλα αυτά οι άσχημες εικόνες δεν μας αρέσουν. Προτιμούμε εικόνες που να χαμογελάμε, να έχουμε μια ωραία προσγείωση με χαμόγελο και όσον αφορά την ασφάλεια, είναι η κουλτούρα που πρέπει να χτίσουμε όλοι μαζί. Okay. Θα μου πεις είναι πολύ δύσκολο να χτίσεις την κουλτούρα της ασφάλειας. Είναι όχι. Απλά θέλει στρατηγική, θέλει χρόνο. Πώς ξεκίνησα το τσιγάρο εγώ και η δικιά μου γενιά, είμαστε από μια γενιά που είμαστε πιο καπνιστές στην Ελλάδα. Όταν ήμασταν παιδάκια, μας είχαν φτιάξει, αυτοί που θέλανε να προωθήσουν το τσιγάρο στην νεολαία, είχαν φτιάξει τσίχλες, που ήταν σαν τσιγάρα, σε κανονικό πακέτο. Σαν παιδάκια μάθαμε με αυτές τις τσίχλες. Μετά μάθαμε και με το Μάλμπορο. Okay. Αυτό που θέλω να πω ότι όλα χτίζονται σε βάθος χρόνου. Συνήθως παίρνουμε κάποια μέτρα προστασίας. Έχουμε κάποια μέτρα προστασίας, όπως είναι το εφεδρικό αλεξίποτο, όπως είναι η προστασία στην πλάτη μας, αλλά η ασφάλεια πάντα παράγει κίνδυνο, όσα μέτρα ασφαλείας και να έχουμε, και ο κίνδυνος πάντα παράγει ασφάλεια. Παράδειγμα, οδηγάς με ένα αυτοκίνητο που ξέρεις ότι το αυτοκίνητο αυτό δεν είναι και τόσο καλό, τα λάστιχά σου δεν είναι καλά, τα φρένα σου δεν είναι καλά, τα αμορτισέρ σου δεν είναι καλά, γενικά δεν είναι πολύ καλά, αλλά επειδή ξέρεις ότι δεν είναι πολύ καλά, έτσι, και είναι λίγο επικίνδυνο, πηγαίνεις πιο προσεκτικά και είσαι σε εγρήγορση. Αντιθέτως, όταν έχεις ένα αυτοκίνητο που είναι όλα υπέροχα, θεωρείς ότι είσαι άτρωτος. Το αυτοκίνητο θα σε προστατεύσει το ABS, θα σε προστατεύσει ο αερόσακος, θα σε προστατεύσει το ένα, θα σε προστατεύσει το άλλο. Και τότε ένα αυτοκίνητο που είναι πάρα πολύ ασφαλές γίνεται πολύ επικίνδυνο. Σιγά σιγά τα καινούργια αυτοκίνητα μας εκπαιδεύουν λίγο να δουλεύει το μυαλό μας λιγότερο. Δηλαδή, για να παρκάρεις ένα αυτοκίνητο έχει 15 αισθητήρες και σιγά σιγά μπορεί να παρκάρει και μόνο του. Ένα σωρό πράγματα τα κάνει μόνο του. Και έτσι μειώνει την αντίδραση τη δική μας όταν θα βγούμε στον δρόμο με 120, 130, 150, 200 χιλιόμετρα και τότε θα πρέπει να αντιδράσουμε. Έχουμε μειωμένη αντίληψη. Μειωμένη αντίδραση. Γιατί σιγά σιγά με την πάροδο του χρόνου σταματάει να λειτουργεί ο εγκέφαλός μας όπως πριν. Γενικότερα τα προβλήματα εκπαιδεύουν τον εγκέφαλό μας περισσότερο. Τα προβλήματα που έχουμε να λύσουμε κάθε φορά. Οι περισσότεροι από εμάς αυτό που συνήθως κάνουμε είναι ότι φροντίζουμε για να γεμίζουμε το στομάχι μας με τροφή. Φροντίζουμε το σώμα μας να είναι ωραίο, γυμναζόμαστε. Αλλά ξεχνάμε να δώσουμε τροφή στον εγκέφαλο και να γυμνάσουμε και τον εγκέφαλο λίγο. Αυτό λίγο το ξεχνάμε. Γενικότερα οι δυσκολίες και το παραπέντε μας βοηθάει πολύ σε αυτό. Το παραπέντε γυμνάζει πάρα πολύ τον εγκέφαλο. Γιατί? Σε τι με βοήθησε και μας βοηθάει και στην πραγματική μας ζωή. Σε τι σε βοηθάει? Σε βοηθάει στην πρόβλεψη. Δηλαδή, με το αλεξίπτωτο πλαγιάς πριν απογειωθείς, είναι από τις λίγες φορές μέσα στην ημέρα όπου δημιουργεί σκέψη μέσα στη σκέψη. Δηλαδή, η σκέψη μέσα στη σκέψη δημιουργεί τη συνείδηση. Είναι συνειδητή σκέψη για την απογείωση. Όταν πας να απογειωθείς, σκέφτεσαι και εκείνη την ώρα σκέφτεσαι μέσα στη σκέψη. Έτσι. Οπότε είναι μια συνειδητή απόφαση
για να απογειωθείς. Επίσης, όλα αυτά που σκέφτεσαι είναι οι προβλέψεις που κάνεις, έχεις μάθει να κάνεις για το τι ώρα θα απογειωθείς, προς τα που θα πας, να αλλάξεις το σχέδιο πτήσης στον αέρα ανάλογα με αυτά που θα συναντήσεις. Όλο αυτό που προβλέπεις σε βοηθά αργότερα και στη ζωή σου. Μαθαίνεις δηλαδή και στην ίδια τη ζωή, στην καθημερινότητα, να προβλέπεις πράγματα. Θα τα εξηγήσουμε και λίγο παρακάτω αυτά. Τελικά, τα μέτρα προστασίας που έχουμε δεν είναι ποτέ αρκετά. Έτσι. Το μεγαλύτερο μέτρο προστασίας που έχουμε είναι ο εγκέφαλός μας. Γενικά τα μέτρα προστασίας πολλές φορές μας δημιουργούν εφησυχασμό. Οι Λακεδαιμόνοι, οι Σπαρτιάτες, η Σπάρτη ήταν ίσως η μοναδική πόλη που δεν είχε τύχη. Συνήθως θα δούμε ότι στα περισσότερα παλάτια, στις περισσότερες πόλεις είχαν υπερυψωμένα τείχη για να προστατεύονται από τους εχθρούς. Οι Σπαρτιάτες δεν είχαν τείχη, γιατί θεωρούσαν ότι τα τείχη δημιουργούν εφησυχασμό και όταν εφησυχάζεις κάποια στιγμή θα την πατήσεις. Ενώ το να είσαι συνέχεια σε εγρήγορση, είσαι πάντα σε καλύτερη κατάσταση να αντιδράσεις. Να δούμε λίγο για τους εξοπλισμούς. Το 1990 είχαμε περίπου, στις πρώτες πιστοποιήσεις, είχαμε περίπου 5 τεστ των αλεξιπτώτων. 5 με 6 τεστ γινόντουσαν. Σιγά σιγά, αναλύοντας τις στατιστικές των ατυχημάτων, τι συνέβαινε κάθε φορά, υπήρχε συνέχεια ένα update, δηλαδή τα 6 γίνανε 8, τα 8 γίνανε 10, τα 10 τεστ γίνανε 12, τα 12 τώρα έχουν φτάσει 24. Δηλαδή, είδαμε ότι κάνοντας συνεχόμενες αναλύσεις στο τι συνέβη την κάθε φορά, ο οργανισμός πιστοποίησης έδινε στις εταιρείες ένα frame, τις τεχνικές προδιαγραφές, ότι το αλεξίποτο που θα μου φέρεις για πιστοποίηση, για τη συγκεκριμένη κατηγορία, για το συγκεκριμένο εύρος κιλών, θα πρέπει να έχει αυτή τη συμπεριφορά. Έτσι, είτε αυτό λέγεται εφεδρικό αλεξίποτο, είτε αυτό λέγεται πτέρυγα και ούτω καθεξής. Αυτό μας έχει βοηθήσει, δηλαδή σαν εξοπλισμούς είμαστε σε πολύ υψηλό επίπεδο πια, σαν ασφάλεια, σαν επιδόσεις, και αυτό το οφείλουμε στη στατιστική, στην καταγραφή των συμβάντων, βάζοντάς τα σε κατηγορίες. Π.χ. παρατηρήσαμε κάποτε στο παρελθόν ότι παλιά δεν πετούσαμε καμία προστασία στην πλάτη. Σιγά σιγά καταλήξαμε να έχουμε το foam πίσω ή αερόσακο ή οτιδήποτε άλλο, γιατί είδαμε ότι πολλά ατυχήματα έχουν θέμα με τη σπονδυλική στήλη ή με τη λεκάνη, οπότε ο οργανισμός είπε δεν βγαίνει στην παραγωγή στους πιλότους κάθισμα χωρίς αυτά τα στάνταρ. Αυτό όλο μπορείτε να το φανταστείτε και το ξέρετε οι περισσότεροι, πέρασε σε όλα. Έτσι, σε όλες τις κατηγορίες αλεξιπτώτων. Το θέμα έχουμε εδώ κατηγορίες αλεξιπτώτων ή κατηγορίες γενικότερα καθισμάτων ή εφεδρικών και τα βαθμολογούμε α, β, γ, οτιδήποτε υπάρχει. Το θέμα είναι δεν ξέρω με τις κατηγορίες των μυαλών των πιλότων τι γίνεται, πώς αξιολογούνται. Το πρώτο λάθος που κάνουν οι πιλότοι είναι ότι υποβαθμίζουν την κατηγορία 1, το αλεξίποτο που θα ξεκινήσουν. Ενώ δεν ξέρουν βασικά πράγματα ακόμα, δεν έχουν μάθει. Δηλαδή, η κατηγορία 1 τι μας βοηθάει? Μας βοηθάει στο να έχουμε την περισσότερη παθητική ασφάλεια, έτσι, με τις βέλτιστες επιδόσεις και μας δίνει όλη αυτή τη δυνατότητα, δηλαδή μας δίνει όλο το background που χρειαζόμαστε για να εξελιχθούμε σαν πιλότοι. Όμως, επειδή εμείς μπορεί να μην έχουμε την ικανότητα, να μην έχουμε την αντίληψη, να μην, πολλά να μην, θεωρούμε ότι μπορούμε να εξαγοράσουμε τη γνώση αγοράζοντας ένα άλλο αλεξίποτο. Αυτό το είδαμε πώς δουλεύει στην αρχή της δεκαετίας του 90, ότι από το εκπαιδευτικό μας αλεξίποτο πέραμε κατευθείαν όλοι αγωνιστικό, γιατί θεωρούσαμε ότι θα πετάξουμε καλύτερα. Ουσιαστικά αυτό που κάναμε είναι ότι ενώ δεν ξέραμε να λύσουμε την άσκηση, με το μολύβι αγοράζαμε ένα πάρκερ θεωρώντας ότι με το πάρκερ θα λύσουμε την άσκηση. Έτσι. Και ενώ το έχουμε δει αυτό
να συμβαίνει πάρα πολλές φορές, πολλοί πιλότοι βιάζονται στο να πάρουν εξοπλισμούς πέρα από τις δυνατότητές τους, θεωρώντας ότι αυτό θα τους βοηθήσει περισσότερο. Είναι ένα βασικό λάθος που κάνουν ορισμένοι άνθρωποι. Αυτό γίνεται διαχρονικά, δηλαδή δεν έχουμε διδαχθεί από την ιστορία. Έτσι. Δεν έχουμε διδαχθεί ότι η παραπάνω πτέρυγα, πιο πολύ όταν μια πτέρυγά μας είναι πάνω από τις δυνατότητες τις δικές μας, περισσότερο θα μας πάει πίσω παρά θα μας πάει μπροστά. Επίσης είναι σημαντικό να γνωρίζουμε και πότε να κατεβαίνουμε κατηγορία εξοπλισμού. Για παράδειγμα, όταν πετούσα στους αγώνες 25 χρόνια περίπου και πάντα με high performance πτέρυγες. Κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι τώρα, πριν 6-7 χρόνια, βγήκαν τα πρώτα two-liner αλεξίποτα. Δεν το θυμάμαι, ένα αλεξίποτο της Σόζο που είχε βγει πρώτο, πώς το λέγανε. Οπότε εκεί η λογική της πτήσης ήταν διαφορετική. Δηλαδή αυτά τα αλεξίποτα πετούσαν διαφορετικά, ήθελαν άλλο τρόπο χειρισμού, άλλη αντίληψη και άλλη συμπεριφορά σε δύσκολες καταστάσεις. Εκεί έπρεπε να πάρω μια απόφαση ότι αν θα θέλω να συνεχίσω στους αγώνες, θα πρέπει να αγοράσω μια τέτοια πτέρυγα. Ο λόγος που δεν αγόρασα μια τέτοια πτέρυγα να πετάξω με τέτοιες πτέρυγες στους αγώνες ήταν πολύ απλός. Είναι ότι δεν θα μπορούσα σε μια δεδομένη κατάσταση, ήξερα ότι θα λειτουργήσω με τη συνήθεια. Με αυτό που είχα μάθει 25-30 χρόνια. Δηλαδή, ότι όταν θα μου κλείσει το αλεξίποτο κοντά στην πλαγιά, ενστικτωδώς αυτό που θα κάνω είναι να επαναφέρω την πτέρυγα και να κάνω αυτά που είχα μάθει να κάνω τόσα χρόνια. Δεν θα πήγαινε εύκολα το χέρι μου στη χρήση του εφεδρικού αλεξίπτωτου. Οπότε αποφάσισα ότι μετά και από ένα συμβάν το οποίο έγινε στο Μεξικό, που σκοτώθηκε ένας πιλότος με μια τέτοια πτέρυγα, με ένα πρωτότυπο, ο οποίος ήταν σε πολύ ψηλό επίπεδο, δεν θυμάμαι το όνομά του, και το είχα συζητήσει με κάποιους ανθρώπους εκεί από την εταιρεία, ήταν αυτό, ότι όλοι απορούσαν γιατί μπορούσε να κάνει χρήση του εφεδρικού αλεξιπτώτου, δεν το έκανε. Ο λόγος είναι ότι προσπαθούσε, πίστευε ότι θα το βγάλει αυτό το αλεξίποτο. Έτσι. Μετά με τον καιρό, βλέποντας τι συμβαίνει, αποφάσισε δηλαδή η κοινότητα του παραπέντε και σωστά αποφάσισε να έχουμε 2 εφεδρικά στους αγώνες. Okay. Άρα το να πετάς με μια αγωνιστική πτέρυγα και να καταλάβεις ότι πλέον μεγάλωσες ή πλέον οι απαιτήσεις, ένα άλλο σημαντικό είναι ότι μια τέτοια πτέρυγα για να την πετάξεις στο 100% θέλει 150-200 ώρες το χρόνο. Έχεις το χρόνο να πετάξεις 200 ώρες με αυτή την πτέρυγα για να είσαι ασφαλής, να αισθάνεσαι OK. Γιατί αν την έχεις για να την πετάς 10 ώρες το χρόνο, δεν γίνεται. Οπότε όλα αυτά τα συνυπολογίζεις, οπότε κατεβαίνεις κατηγορία μετά. Δηλαδή, εξέλιξη δεν είναι να ανεβαίνουμε συνέχεια κατηγορία πτέρυγας. Εξέλιξη είναι να κατεβαίνουμε και κατηγορία πτέρυγας όταν ξέρουμε πού είναι τα όρια μας. Okay. Πάμε παρακάτω. Ας πάμε λίγο για τα βασικά της ασφάλειας. Ας θυμηθούμε λοιπόν πως η ελληνική γλώσσα, σε αντίθεση με πολλές άλλες, έχει μια μοναδική λέξη που λέγεται ασφάλεια. Δηλαδή την περιγραφή το μη σφάλμα, δηλαδή την αποφυγή λάθους. Εδώ πρέπει να αναλογιστούμε όλοι αν είμαστε τόσο γαμάτοι που δεν θα κάνουμε ποτέ λάθος στη ζωή μας. Έτσι. Το ερώτημα είναι προς όλους αν νομίζετε ότι είναι δυνατόν να αποφύγετε να κάνετε κάποιο σφάλμα. Αυτό ισχύει για όλους μας. Κάθε χρόνο κάνω κάποιες εκατοντάδες πτήσεις. Κάθε χρόνο υπάρχουν, μάλλον θα το πω αλλιώς. Η κοινότητα του παραπέντε θεωρεί ότι είμαι ένας πιλότος συναισθαλμένος, ένας πιλότος που προσέχω, δεν παίρνω εύκολα ρίσκα ή σχεδόν καθόλου και η ασφάλεια για μένα είναι αδιαπραγμάτευτη, η ασφάλεια της πτήσης.
Έτσι. Και έχω μια μεγάλη εμπειρία. Και όμως κάθε χρόνο σε ένα τέτοιο πιλότο που σκέφτεται και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, ορθολογικά, κάθε χρόνο πιάνω τον εαυτό μου 3, 4, 5 φορές που λέω μεγάλε, εδώ θα μπορούσε να έχει συμβεί κάτι και τη γλίτωσες. Δεν θεωρώ ότι 3, 4, 5 φορές τον χρόνο κινδυνεύω από πράγματα που δεν μπορώ να φανταστώ. Δηλαδή, ενώ θεωρώ τον εαυτό μου ότι είναι σε υψηλό επίπεδο να πετάει διθέσιο αλεξίποδο, για παράδειγμα, και ξέρω πολλά πράγματα, ακόμα υπάρχουν πράγματα που θεωρώ ότι δεν τα γνωρίζω και εκείνα που δεν γνωρίζω και δεν έχω ανακαλύψει ακόμα, είναι εκείνα τα οποία μπορεί να με σκοτώσουν. Αυτό είναι κάτι που το έμαθα πολύ νωρίς στο παραπέντε. Ότι ξέρω αρκετά, αλλά υπάρχουν και άλλα που δεν ξέρω και εκείνα που δεν ξέρω τι θα γίνει. Όσοι λοιπόν θεωρείτε ότι δεν θα ασφάλετε, καλύτερα να πάτε να πιείτε καμιά μπύρα και να μας αφήσετε εδώ στην ησυχία μας να τα πούμε μετά μεταξύ μας. Η μεγαλύτερη ασφάλεια που μπορεί να έχουμε ίσως είναι η ανασφάλεια, η εγρήγορση και κατ' επέκταση η πρόβλεψη. Είναι σημαντικό πράγμα η πρόβλεψη στο αλεξίποδο. Είναι σημαντικό όσο είμαστε στο έδαφος έχουμε όλο τον χρόνο να σκεφτούμε. Όσο είμαστε στον αέρα επίσης έχουμε αρκετό χρόνο να αναλύσουμε τα δεδομένα. Και πάντα πρέπει να προβλέπουμε πώς θα είναι οι συνθήκες εκεί που θα βρεθούμε στα επόμενα 3, 4, 5 λεπτά. Η επιλογή πολλές φορές στην πτήση δεν είναι το πού θα πας. Άμα το δούμε λίγο πιο βαθιά, η επιλογή είναι το τι αφήνεις για εκεί που θα πας. Αυτό είναι περισσότερο σε μάθημα cross country που μπορεί να το αναλύσουμε. Πάντα είναι η επιλογή αυτού που επιλέγουμε να αφήσουμε και όχι εκεί που θα πάμε. Έτσι, αυτό θέλει πιο μεγάλη ανάλυση. Δεν θα το πω τώρα. Απλά σας το δίνω σαν σκέψη. Σαν τροφή για σκέψη. Όταν πετάμε, θα πρέπει να κρατάμε το μυαλό μας συνέχεια για το τι μπορεί να μας προκύψει οπουδήποτε. Πώς να το πω τώρα. Να το πω παρακάτω. Δεν πρέπει ποτέ να εφησυχάζουμε, έτσι, και πρέπει να κρατάμε το μυαλό μας ανοιχτό στον κίνδυνο. Δηλαδή, εδώ είναι τώρα τα σοβαρά προβλήματα που αρχίζουν να έχουν οι εκπαιδευτές με τους μαθητές τους. Οι μαθητές βλέπουν το καράβι, ότι πηγαίνει μια χαρά, έτσι, και πιστεύουν ότι όλα είναι εντάξει για κίνδυνα. Θα βάλω μια νοτελεία εδώ, θέλω να το αναπτύξω λίγο. Όταν ξεκινήσαμε, γιατί θέλω να μιλήσω για τη δύναμη της άγνοιας. Όταν ξεκινήσαμε το 1990 να πετάμε, πριν από μένα υπήρχαν και άλλοι πιλότοι που πετούσαν, υπάρχει ένα ερώτημα εδώ. Βασικά το αλεξίποδο πλαγιάς, το τέλη του 1985, 86, 87, αρχές δεκαετίας του 90, άρχισε να ξεφυτρώνει σε όλο τον κόσμο σχεδόν με τον ίδιο τρόπο. Δεν είναι ότι σε άλλες χώρες ξεκίνησε καλύτερα από ό,τι στην Ελλάδα. Η Ελλάδα ήταν από τις πρώτες χώρες που ξεκινήσαμε παραπέντε. Το ερώτημα εδώ είναι λοιπόν ποιος μας έμαθε παραπέντε. Δηλαδή ο δάσκαλός μας. Ο δάσκαλός μας από ποιον είχε δάσκαλο. Δηλαδή πώς μάθαμε. Γυρίζοντας στο παρελθόν και βλέποντας το Διονύση του 90, βλέπω ότι είχα το εξής. Είχαμε τον νεαρό της ηλικίας, ήμουν 22 χρονών, την άγνοια κινδύνου,
Είναι απίστευτο όπλο η άγνοια. Δηλαδή, αυτά που κάναμε, αυτά που συνέβαιναν τότε, δεν ήταν ούτε θέμα μαγιάς, ούτε τίποτα, ήταν καθαρά άγνοια. Εντάξει, για όλους μας. Γιατί δεν υπήρχε ο δάσκαλος. Δηλαδή, ποιος θα μάθει το δάσκαλο, δηλαδή, τι εμπειρία υπήρχε. Μετά από χρόνια, σιγά-σιγά αρχίσαμε να αποκτάμε κάποια πράγματα. Έτσι, και όσοι ήμασταν τυχεροί. Και με μια κουλτούρα ότι, είναι φυσιολογικό, τσακιζόμαστε. Εντάξει, δεν έχει τίποτα. Τα αλεξίπητα δικαιολογούν απώλειες. Όσοι ήταν στα αλεξίπητα το θυμούνται αυτό. Και το τρίτο, πολλοί άνθρωποι με σοβαρά κόμπλεξ κατωτερότητας που είχαμε και ένα σωρό άλλα κόμπλεξ, θεωρούσαμε ότι ήμασταν σπουδαίοι. Κάτι κάναμε, πετάγαμε, είμαστε κάτι. Έτσι, είχαμε ένα υπερεγώ περίεργο. Και όλα τα βλέπαμε ok. Τώρα τι γίνεται. Όταν ένας μαθητής είναι στη σχολή, ο μαθητής κοιτάζει, αλλά δεν βλέπει. Ο δάσκαλος είναι αυτός που βλέπει. Ο ένας έχει μάτια, ο άλλος είναι τυφλός. Και πολλές φορές όταν λέμε στο μαθητή ή λέμε στους μαθητές πώς θα χρησιμοποιήσουν το χρόνο σαν εργαλείο και σαν στρατηγική για να μάθουν και αυτοί σιγά σιγά με τον καιρό να βλέπουν, τότε γινόμαστε δυσάρεστοι. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα στην εκπαίδευση. Το πιο σοβαρό που έχουμε είναι ότι δεν κρίνω τους ανθρώπους σε καμία περίπτωση, είναι ότι η νέα γενιά ανθρώπων που έρχεται έχει δημιουργήσει μια εικονική πραγματικότητα γύρω από το Αλεξίποτο Πλαγιάς. Δηλαδή, όλα αυτά τα social media που υπάρχουν, όλες αυτές οι πληροφορίες στο διαδίκτυο. Το διαδίκτυο είναι σαν... μπορούμε να βρούμε άπειρα ωραία πράγματα μέσα, αλλά συνήθως επιλέγουμε να κοιτάζουμε αυτά που εμείς θέλουμε να δούμε και αυτά που εμείς θέλουμε να ακούσουμε. Γενικά ο εγκέφαλος είναι τεμπέλικο όργανο. Δεν του αρέσει να δουλεύει. Πρέπει να κάνεις προσπάθεια για να δουλέψει. Παράδειγμα, σου βλέπει κάποιος ένα βίντεο με το παραμότορ, σου λέει εντάξει, το βάζω στην πλάτη, κάνω μια στροφή, τον γκάζει, έφυγα, πετάω, γεια. Εύκολο. Κάποια στιγμή λοιπόν από την εικονική πραγματικότητα, όταν θα έρθει στην εκπαίδευση, τότε έρχεται αντιμέτωπος με τη ρεαλιστική πραγματικότητα. Και εκεί τα πράγματα αρχίζουν πλέον να γίνονται δύσκολα. Είναι δύσκολα γιατί υπάρχει ο εκπαιδευτής, ο οποίος είτε μας αρέσει είτε όχι, είναι απαξιωμένος στην Ελλάδα. Είναι σαν το δάσκαλο. Έτσι. Και ο δάσκαλος στην Ελλάδα είναι απαξιωμένος. Γενικά και οι γιατροί μας στην Ελλάδα είναι απαξιωμένοι. Είμαστε ένας λαός που οτιδήποτε δεν ξέρω πώς το βλέπουμε, το απαξιούμε. Θα βρούμε τον τρόπο. Οπότε το βλέπουμε συνήθως τον εκπαιδευτή, μάλλον το δάσκαλο στο σχολείο, αν το δούμε με λίγο βαθύτητα, δεν μας ενδιαφέρει να πάει το παιδί μας να μάθει γράμματα. Μας ενδιαφέρει να ξεφορτωθούμε το παιδί από το σπίτι για λίγες ώρες και να το στείλουμε στο σχολείο, γιατί άμα μας ενδιαφέρε να μάθει το παιδί μας γράμματα, δεν θα βρίζαμε το δάσκαλο. Έτσι. Γιατί για αυτά που δεν μαθαίνει το παιδί μας στο σχολείο, φταίει ο δάσκαλος και δεν φταίει η οικογένεια. Την οικογένεια δεν την βλέπουμε ποτέ. Το ίδιο συμβαίνει και στο Αλεξίποτο Πλαγιάς. Δηλαδή, εμένα, ας πούμε, οι μαθητές μου με πληρώνουν, αλλά άμα το δούμε με βαθύτητα, με πληρώνουν για να φταίω. Δηλαδή, μου δίνουν λεφτά για να μου ρίξουν την ευθύνη. Δηλαδή, δεν μαθαίνω, όχι γιατί εγώ δεν έχω αντίληψη, δεν έχω νοημοσύνη, δεν έχω ταλέντο, δεν αφιερώνω χρόνο. Πρέπει να φταίς εσύ. Γι' αυτό με πληρώνουν, για να φταίω. Έτσι. Δεν γενικεύω, αλλά σε βάθος είναι αυτό. Το ίδιο συμβαίνει και με το γιατρό, με το φακελάκι.
Εντάξει. Σκοτώνουμε τον όργο του Ιπποκράτη, οι γιατροί είναι όλοι φακελάκια. Άρα λοιπόν όταν ως κοινότητα, αντί να έχουμε πρότυπα εκπαιδευτές, να έχουμε πρότυπα πιλότους, τους αποδομούμε. Και αυτό είναι στη φύση του ανθρώπου, ξέρετε. Δηλαδή, έχει να κάνει με την νοημοσύνη. Και είναι και μαθηματικά, αποδεικνύεται πώς λειτουργεί. Δηλαδή, αν πούμε κάτι για τον Μπετόβεν, θα πούμε ωραίος μουσικός ο Μπετόβεν, αλλά θα πεταχτεί ο άλλος, να, αλλά ξέρεις, ήταν κουφός. Δηλαδή θα ψάξει να βρει το ελάττωμα. Δηλαδή κάτι που είναι πολύ ψηλά, προσπαθούμε συνέχεια να το κατεβάζουμε κάτω, να το φέρουμε στο επίπεδό μας. Γιατί όταν δεν μπορούμε να το φτάσουμε εκεί που είναι. Θα πεις ωραίος τραγουδιστής ο Φρέντι Μέρκιουρι, ναι, αλλά ήταν αδερφή, ξέρω εγώ. Τι θα πει ο καθένας. Ή ο άλλος ήταν πρεζάκιας, ξέρω εγώ. Αυτό σε άλλες χώρες δεν λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή οι Σουηδοί είναι πολύ περήφανοι για την Ericsson, για την Nokia. Οι Έλληνες είμαστε κυρίαρχοι στις θάλασσες, αλλά τους βρίζουμε τους εφοπλιστές. Είναι όλοι λαμόγια. Δεν είμαστε περήφανοι για την ναυτιλία μας. Με αυτόν τον τρόπο λειτουργούμε σε όλα τα επίπεδα. Το ίδιο και μέσα στο παραπέντε. Έτσι. Δεν είναι τυχαίο ότι σε πολλές χώρες, δηλαδή αν δούμε το ελβετικό σύστημα, πώς λειτουργεί, θα δούμε ότι για κάθε θέση, είτε είναι αυτός δημόσιος υπάλληλος, είτε είναι δάσκαλος, είτε ό,τι θέλεις, υπάρχουν 3 κατηγορίες. Υπάρχει ο μέντορας, έτσι. Υπάρχει η μεσαία κατηγορία, είναι αυτός που θα αντικαταστήσει το μέντορα, και υπάρχει και η καινούργια γενιά από κάτω, πιτσιρικάς που έρχεται. Αυτό θα το συναντήσουμε παντού. Δηλαδή, δεν θέλω να μιλάω για εταιρείες, έτσι, και για ανθρώπους, αλλά σε μια εταιρεία, παράδειγμα παραπέντε, έχει τους 2-3 ηλικιωμένους test pilot που κάνουν το τελικό trimming στο αλεξίποτο. Έχει αυτούς από κάτω που κάνουν την κουζινοδουλειά, δηλαδή κάνουν τα τεστ πάνω από τα νερά κτλ. Και έχει και από κάτω τους πιτσιρικάδες που είναι 18 χρονών που ακολουθούν. Και έτσι σιγά σιγά όλο αυτό το χτίζουν. Και αυτούς που έχουν και κάνουν τη διαφορά, τους έχουν ως πρότυπα. Σε όλα τα επίπεδα. Σε όλα τα επίπεδα. Τα πρότυπα είναι πολύ σημαντικά. Δηλαδή, όταν το 1992 ο Ernst Straub κέρδισε το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, η καγκελαρία της Γερμανίας τον κάλεσε να του απονέμει κάποιο σταυρό εκεί. Το ίδιο έκανε και το Παλάτι στην Αγγλία, που κάλεσε τον Τζον Πέντρι, όταν κέρδισε και αυτό το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, να του απονέμουν κάποιο μετάλλιο. Αυτό το κάνουν για να δείξουν στην κοινότητα τα πρότυπα. Στη χώρα μας πάσχουμε λίγο από αυτό. Δηλαδή όσοι πιλότοι, όσοι εκπαιδευτές ξεφεύγουν και κάνουν λίγο διαφορετικά, δεν τους είδαμε, δεν τους δώσαμε το βήμα και το λόγο που χρειαζόταν για να χτιστεί πάνω σε αυτούς κάποιο πρότυπο. Έτσι. Αλλά αυτό είναι στη φύση του ανθρώπου. Το βλέπουμε, νομίζω θα αργήσει να ξεπεραστεί. Ξεφύγαμε λίγο. Γιατί έκανα όλη αυτή την εισαγωγή. Την εισαγωγή αυτή την έκανα ότι όταν η κοινότητα, το καφενείο κάτω, το κάθε καφενείο, λέει στους μαθητές, στους νεότερους μαθητές, ότι ο δάσκαλός σου έτσι, ότι οι εκπαιδευτές τα βλέπουν όλα για τα λεφτά, ότι το ένα, ότι το άλλο, κάποια στιγμή όλο αυτό αποδομείται. Και το αντίστοιχο. Έτσι, όταν καλώς ή κακώς έχουμε στην Ελλάδα, αυτό το σπόρο έχει μια ομοσπονδία ή έχει ένα σωματείο. Όταν όλοι μας αρχίζουμε να βάλουμε κατά της ομοσπονδίας ή κατά του σωματείου, τότε αποδομούνται και οι θεσμοί. Όλο αυτό σχετίζεται με την ασφάλεια, αν το δούμε παρακάτω. Και μετά, σαν κοινότητα, στις απογειώσεις μας, βλέποντας τα κακό κείμενα, μένουμε όλοι σιωπηροί, τα αδεχόμαστε και μετά κυριαρχεί η όποια κουλτούρα κυριαρχεί και ψάχνουμε να δούμε τι έγινε. Είναι αυτό που έλεγα πριν, οι άνθρωποι κάνουν λάθη γιατί είναι άνθρωποι και η ζωή γενικά είναι αλλαγή και είναι και απρόβλεπτη, η οποία δεν μπαίνει σε κάποια εγχειρίδια
ή σε συστήματα διαχείρισης. Πολλά πράγματα τα λέμε για την ασφάλεια, όλοι τα ξέρουμε, όλοι τα γνωρίζουμε, τα λέμε, αλλά τελικά τα ατυχήματα συνεχίζουν. Είναι αυτό που έλεγα, ότι για μένα αυτή είναι η ουσία του σεμιναρίου, ότι η ασφάλεια είναι μια κουλτούρα, η οποία χτίζεται από όλους μας, όλοι συμβάλλουμε σε αυτό, ο καθένας με τη συμπεριφορά του, και αν νομίζει, δηλαδή και ο τελευταίος νέος εκπαιδευόμενος πιλότος έχει και αυτός ευθύνη. Και οι εκπαιδευτές και σωματεία άπαντες έχουν ευθύνη. Είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Έτσι. Και κυρίως δεν μπορούμε να την επιβάλλουμε από νόμους, δεν μπορούμε να την επιβάλλουμε με το μαστίγιο, αν δεν πιστεύουμε σε αυτό. Έτσι. Και όλοι μας δεσμευόμαστε πάνω σε αυτό από έναν αξιακό κώδικα που έχουμε, γιατί οι αξίες είναι διαχρονικές, ενώ οι αρχές είναι παροδικές, αλλάζουν συνέχεια. Τι μας έχουν δείξει στα χρόνια που περάσανε τα ατυχήματα με το Αλεξίπτο Πλαγιάς, και όχι μόνο? Ότι ο καιρός δεν αποτελεί συγνό αίτιο. Τα ατυχήματα δεν ξεχωρίζουν έμπειρους ή άπειρους πιλότους, και τα ατυχήματα συμβαίνουν και στα καλά παιδιά. Ο ανθρώπινος παράγοντας παίζει σημαντικότατο ρόλο στα περισσότερα ατυχήματα ανεμοπορίας, και είναι συμβάλλον παράγοντας ακόμα και όταν η αιτία φαίνεται να είναι άλλη, ο καιρός, η αστοχία υλικού ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό που πρέπει να έχουμε κατά νου είναι ότι όλα είναι επιλογές μας. Έτσι, όλα είναι επιλογές μας. Δηλαδή, δεν ήρθε το αλεξίποδο από την ντουλάπα το πρωί να μας ξυπνήσει, να μας χτυπήσει την πόρτα, να μας βάλει μέσα στο αυτοκίνητο, να μας πάει στο βουνό, να μας δέσει επάνω και να μας πετάξει. Αυτά είναι όλα δικές μας επιλογές. Πολλές φορές λέμε ότι είναι επικίνδυνο να πετάς σε καταιγίδα. Είναι επικίνδυνο να πετάς με δυνατό αέρα. Κατά τη γνώμη μου δεν είναι επικίνδυνο να πετάς σε καταιγίδα ή σε δυνατό αέρα, για ένα λόγο. Γιατί η καταιγίδα είναι εκεί και τη βλέπεις, είναι ορατό. Δηλαδή όταν βλέπεις το στόμα του λιονταριού και θες να πάει να βάλεις μέσα το κεφάλι σου, να δεις αν θα το κόψει, δεν σου φταίει το λιοντάρι. Έτσι. Το ίδιο και ο δυνατός αέρας. Ο δυνατός αέρας είναι εκεί, τον βλέπεις. Είναι επιλογή σου. Θεωρώ πιο επικίνδυνες καταστάσεις αυτές που είναι αόρατες, που δεν φαίνονται εύκολα. Οι έμπειροι πιλότοι, δηλαδή οτιδήποτε είναι ορατό δεν είναι επικίνδυνο. Γιατί το βλέπεις και είναι επιλογή σου. Θεωρώ πιο επικίνδυνο εκείνες τις όμορφες μέρες στην απογείωση με το λίγο άνεμο και τα Dust Devil στην προσγείωση να σκάνε. Αυτά τα θεωρώ λίγο πιο επικίνδυνα από τις καταιγίδες και το δυνατό άνεμο. Γιατί τουλάχιστον στην απογείωση έχεις τη δυνατότητα της επιλογής. Περιμένεις κάποια στιγμή και επιλέγεις τι θα κάνεις. Ενώ στην προσγείωση είναι υποχρεωτικό. Δεν είναι προαιρετικό. Θα μιλήσουμε κι άλλο για αυτά παρακάτω. Ένα άλλο σημαντικό που έχει συμβάλει κατά πολύ στα ατυχήματα, αλλά και εδώ πάλι είναι επιλογή του ανθρώπου. Δηλαδή, το να πας να πίνεις αλκοόλ ή οτιδήποτε άλλο και να πετάς, το ξέρεις. Δηλαδή, ποιος πρέπει να σου το πει? Δεν το ξέρεις, δεν είναι το αυτονόητο. Δηλαδή, όταν γίνεσαι σκνίπα στο μεθύσι, βγαίνεις να οδηγάς στους δρόμους, θα σκοτώσεις κανέναν άνθρωπο. Με εξοπλισμό μη πλόιμο. Επίσης είναι επιλογή σου. Πέρυσι, νομίζω πρέπει να συσκεύασα γύρω στα 80 εφεδρικά που μου έφεραν οι άνθρωποι. 80-90, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί.
Το 12% του εξοπλισμού ήταν λιγμένα εφεδρικά. Το 12% ήταν λιγμένα. Το να έχει κάποιος ένα λιγμένο εφεδρικό πάνω του είναι επιλογή του. Το αν το αγόρασε από κάπου, γιατί το βρήκε φθηνό ή οτιδήποτε, πάλι είναι επιλογή του, γιατί έπρεπε να σκεφτεί γιατί κάνει 50 ευρώ ή 100. Σε ακραίες συνθήκες, καιρικές συνθήκες, είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις, είναι απειροελάχιστες οι περιπτώσεις που μπορεί να βρεθεί κάποιος με μια πτέρυγα. Συνήθως πάλι είναι επιλογή του να πετάξει τα όρια. Έχουμε ορίσει τα όρια στην απογείωση και για τους νέους πιλότους και για τους προχωρημένους πιλότους, τα οποία δεν είναι τυχαία. Έτσι. Δηλαδή, όταν θα απογειωθείς στα όρια και λίγο να ανέβει ο αέρας επάνω, μετά είσαι εκτός ορίων, είσαι ακυβέρνητος. Άρα και αυτά είναι επιλογή σου. Λαθεμένοι ή επικίνδυνοι χειρισμοί. Ένα πράγμα που μαθαίνει ένας νέος πιλότος από το λόφο είναι σε ποιο σημείο της πτήσης είναι ευάλωτος. Είμαστε ευάλωτοι οποιαδήποτε στιγμή βρισκόμαστε κοντά στο έδαφος. Είτε αυτό είναι απογείωση, είτε είναι μια κορυφογραμμή, είτε είναι προσγείωση. Είμαστε κοντά στο έδαφος, είμαστε ευάλωτοι. Είμαστε ευάλωτοι γιατί δεν υπάρχει ο χρόνος να αντιδράσει η πτέρυγα, δεν υπάρχει ο χρόνος να αντιδράσουμε εμείς, θα πέσουμε κάτω. Άρα, το να κάνουμε αυτά τα περίεργα κοντά στο έδαφος, χωρίς αύριο, δίχως επιστροφή, είναι επιλογές μας. Έτσι. Τώρα, γιατί το κάνουμε, θα το πούμε παρακάτω. Αυτό που λέμε λανθασμένους χειρισμούς, δεν είναι λανθασμένοι για τον πιλότο την ώρα που τους κάνει. Αν θεωρήσουμε ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει κάτι το οποίο δεν θεωρεί σωστό. Δηλαδή, αν κάποιος το θεωρεί ότι είναι λάθος, δεν μπορεί να το κάνει. Απλά την ώρα που το κάνει, λόγω άγνοιας ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, το θεωρεί σωστό. Τι γίνεται λίγο. Ή λέμε παράτολμες ενέργειες ή ακατάλληλους χώρους. Θα το δούμε αυτό. Πώς λειτουργεί το μυαλό του ανθρώπου, δηλαδή πώς παράγεται μια σκέψη στον άνθρωπο. Για να παράξουμε μια σκέψη, γιατί το αλεξίποτο πλαγιάς ουσιαστικά είναι ένα πολύ όμορφο σκάκι. Πραγματικά είναι ένα πολύ όμορφο σκάκι. Είναι πολύ ωραίο σπορ. Ένας από τους λόγους που μου αρέσει είναι ότι δεν σταματεί, είναι σαν να παίζει μια παρτίδα κάθε φορά. Και είναι πρόκληση. Και η πρόκληση είναι κάθε φορά η ανάλυση, δηλαδή κάθε φορά που πατώνεις, που προσγειώνεσαι κάπου. Μιλάω για τους ανθρώπους που κάνουν cross country στους αγώνες. Πάντα προσγειώθηκες γιατί έκανες ένα λάθος. Και η πρόκληση είναι να βρεις το λάθος και να το αναλύσεις. Έτσι. Πώς παράγεται η σκέψη μας, δηλαδή πώς σκεφτόμαστε. Όλοι οι άνθρωποι μπορεί να έχουμε ίδια και ίσια δικαιώματα, δεν είμαστε όμως ίσοι. Δεν έχουμε το ίδιο μυαλό. Πώς το λέω αυτό. Δηλαδή, για να παραχθεί μια σκέψη στο κεφάλι μας, χρειάζεται νοημοσύνη. Ο κάθε άνθρωπος, ο Θεός του έδωσε μια νοημοσύνη, αντίληψη, πείτε το όπως θέλετε. Άλλος έχει 50, 80, 100, 150, 200 και αυτό είναι στατιστικό. Δηλαδή, στατιστικά, κάποιοι άνθρωποι έχουν δείκτη νοημοσύνης 80, ένα μεγάλο ποσοστό 90, κάποιοι έχουν 100 και όσο ανεβαίνουμε την κλίμακα και φτάνουμε στο 190, είναι ένας άνθρωπος στα 80 εκατομμύρια. Αυτό δεν αλλάζει. Άρα λοιπόν για να παραχθεί η σκέψη χρειάζεται πρώτα νοημοσύνη. Το δεύτερο είναι η μνήμη. Και το τρίτο είναι οι μνήμες που έχουμε. Και το τρίτο είναι οι πληροφορίες που δεχόμαστε. Όμως, τι συμβαίνει όταν ένας νέος πιλότος, αν το δούμε σαν μικρό παιδί, τα μικρά παιδιά, γιατί εκεί επενδύουν όλοι, έτσι, στα νέα παιδιά, στα μικρά παιδιά, μπορείς να τα ξεγελάσεις εύκολα, μπορείς να τα ανταπλάσεις όπως θέλεις, γιατί δεν έχουν υψηλή νοημοσύνη, αλλά δεν έχουν μνήμη. Ενώ έναν ενήλικα
δεν μπορείς να τον κοροϊδέψεις εύκολα γιατί έχει μνήμη. Με τους πιλότους, τους που μπαίνουν στον χώρο του Αλεξιπτώτου Πλαγιάς, έχουμε πιλότους που έχουν νοημοσύνη, δεν έχουν μνήμη από Αλεξίπτωτο Πλαγιάς και το πιο επικίνδυνο είναι ότι είναι στις πληροφορίες που λαμβάνουν, είναι ευάλωτοι στην παραπληροφόρηση. Φανταστείτε λοιπόν έναν νέο πιλότο, ο οποίος έρχεται στον χώρο του Αλεξιπτώτου Πλαγιάς και επειδή μας αρέσει το αυτί μας να ακούει εκείνα που θέλει να ακούει, οι πληροφορίες που δέχεται να είναι παραπληροφόρηση. Μη έχοντας μνήμη για να αναλύσει δεδομένα, τότε για τι πράγμα μιλάμε. Πώς πετάει αυτός ο άνθρωπος. Τη μνήμη, όταν είναι στη διάρκεια της σχολής, του τη δίνει ο εκπαιδευτής. Την παίρνει μέσα από τον εκπαιδευτή. Γιατί έχει ο εκπαιδευτής μνήμες για αυτόν. Αυτός σιγά σιγά, με το χρόνο, αναλύοντας τα δεδομένα, αποκτά και αυτό τη δική του μνήμη. Και πάλι, σύμφωνα με τις πληροφορίες που παίρνει πάντα, που λαμβάνει. Είναι σημαντικό. Γιατί αν την ώρα που γράφει το σκληρό του δίσκο στον χώρο του Αλεξιπτώτου Πλαγιάς, οι πληροφορίες που λαμβάνει είναι λάθος, τότε είναι θύμα παραπληροφόρησης. Ενώ αν είναι πολύ έξυπνος και έχει και πολύ καλές μνήμες, μπορεί να παραπλανηθεί, να είναι θύμα πλάνης, αλλά θα το βρει την άκρη. Για παράδειγμα, έρχεται μια δύσκολη στιγμή που ο πιλότος πρέπει να επιβιώσει, να κάνει χρήση εφεδρικού, να κάνει δεν ξέρω και εγώ τι. Εκείνη τη δύσκολη στιγμή, το manual έχει δείξει ότι όλοι οι άνθρωποι λειτουργούν με αυτά που μάθανε στην εκπαίδευση. Και το θέμα είναι ότι εκείνη τη στιγμή τι θα κάνει. Θα το τραβήξει, να το πετάξει, πού θα το πετάξει. Να το τραβήξω όπως μου είπε ο Διονύσης, να το τραβήξω όπως μου είπε ο άλλος, να το τραβήξω, να το βάλω μπροστά, να το βγάλω το σακουλάκι και να το πετάξω μετά. Δηλαδή όλο αυτό το μπάχαλο, όλες αυτές οι λάθος πληροφορίες που μπορεί να έχει, σε μια δεδομένη στιγμή θα πληρώσει τίμημα, θα μπερδευτεί. Γιατί θα έχει μέσα στον εγκέφαλό του πολλές λάθος πληροφορίες, εκτός από τις ουσιαστικές. Εάν μιλήσετε με αεροπόρους που είναι σε υψηλό επίπεδο, θα σας πούνε ότι σε όλες τις δύσκολες καταστάσεις που βίωσαν, τις χειρίστηκαν με το φάκελο από την εκπαίδευση, με αυτά που είχαν μάθει στη βασική τους εκπαίδευση. Στην εκπαίδευση γενικότερα. Έτσι. Εμείς εδώ λίγο μπερδευόμαστε και συνέχεια να σας πω λίγο ότι περίπου το 70% της ενέργειας τόσα χρόνια που ξοδεύω στο βουνό, το ξοδεύω στην ηλικιότητα. Δηλαδή σε περίεργες ερωτήσεις που κάποιος κάπου του είπε κάποιου, κάπου κάτι άκουσε, κάποιος του είπε έτσι, κάποιος του παλιός. Η διαφορά τι γίνεται είναι ότι οι εκπαιδευτές, ο Διονύσης, ο Βαγγέλης, μιλάω για την Αθήνα που είμαστε στο βουνό και όσοι άλλοι εκπαιδευτές μπορεί να έρθουν και να είναι, δεν λένε εύκολα ανεύθυνα πράγματα για ένα λόγο, όχι γιατί είμαστε τόσο, ξέρω εγώ, υπεύθυνοι όπως θέλεις πείτε το. Ένα λόγο, ότι ο λόγος μας έχει βαρύτητα απέναντι στον εισαγγελέα. Έτσι, δηλαδή αν θα πάω εγώ χωρίς την ιδιότητα του εκπαιδευτή, με φίλους μου και θέλει κάποιοι να πετάξουν δίπλα, μπορώ πολύ εύκολα και ανάλαφρα να λέω ότι θέλω γιατί δεν έχω κόστος, δεν έχω τίμημα. Έτσι. Όταν όμως θα πούμε σε ανθρώπους πέτα, εκείνη τη στιγμή αναλαμβάνουμε και την ευθύνη και είμαστε υπόλογοι. Και πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν ήμασταν ελέφαντες. Οπότε έχει άλλη βαρύτητα το πώς μιλάνε οι εκπαιδευτές και στους νέους πιλότους δεν τους αρέσει τόσο πολύ το πώς μιλάνε οι εκπαιδευτές, αλλά τους κερδίζει πάντα η πιάτσα. Τους κερδίζει πάντα το καφενείο. Θα μιλήσω λίγο παρακάτω. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Ακούει κανείς? 1, 2. Φόκος. Θα Διονύση, όλοι σε ακούμε. Πες μου. Okay, να κάνουμε ένα διάλειμμα 5-10 λεπτάκια. Μπορούμε? Άμα είναι να πας για κατούριμα, εντάξει. Ποιος μίλησε? Έλα ρε, ο Μάνος είμαι, Θεσσαλονίκη. Γεια σου Μάνο, φίλε μου. Ναι, να κάνουμε διαλυματάκι 10 λεπτάκια. Μια χαρά, μια χαρά. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ.
κάτι να πάει στραβά, θα πάει στραβά. Τα περισσότερα ατυχήματα που έχω δει ήταν όλα ατυχήματα καθαρά από ανθρώπινο παράγοντα και κυρίως από ηλιθιότητα και από βλακεία του χειριστή. Σχεδόν όλα. Υπήρχε μια εξαίρεση σε ένα ατύχημα με ένα φίλο πριν πάρα πολλά χρόνια, ο οποίος είχε την ατυχία να τρακάρει στον αέρα. Γιατί όταν πετάς σε παγκόσμιους αγώνες, σε ένα θερμικό, οι πιλότοι είναι τόσο κοντά που ο ένας αγγίζει, και είναι όλοι σε υψηλό επίπεδο, και ο ένας αγγίζει την πτέρυγα του άλλου. Πατάει ο ένας μερικές φορές κυριολεκτικά πάνω στο αλεξίπεδο του άλλου. Λοιπόν, σε ένα τέτοιο μπλέξιμο όλα πήγαν στραβά. Δηλαδή ο πιλότος έκανε ό,τι ήταν να κάνει, τα έκανε όλα σωστά, απλά έτυχε να τρακάρει, θα μπορούσε να τα αποφύγει. Τράβηξε το εφεδρικό αλεξίποδο, άνοιξε, κατέβαινε μια χαρά, κρεμάστηκε στο δέντρο, έσπασε το κλαρί από το δέντρο, έπεσε σε μια μητέρη πέτρα και χτύπησε τη μέση του. Δηλαδή όλα πήγαν στραβά. Αυτές είναι σπάνιες περιπτώσεις. Επίσης είναι το πώς βλέπουμε τα πράγματα. Η αλήθεια συνήθως σε όλα είναι μία. Αυτό που διαφέρει πάντα είναι η οπτική του καθένα. Με τι τρόπο θέλει από πού το βλέπει, με τι τρόπο το βλέπει. Αυτά τα είπα και πριν, ότι έχουμε την τάση σαν άνθρωποι να βλέπουμε αυτό που περιμένουμε να δούμε, ακούμε αυτό που θέλουμε να ακούσουμε, και όταν είμαστε νέοι πιλότοι που ερχόμαστε σε αυτό το χώρο, κοιτάζουμε αλλά δεν βλέπουμε. Και οι άνθρωποι που βλέπουν για μας και αποφασίζουν για μας, που είναι οι εκπαιδευτές μας, πολλές φορές δεν είναι αρεστοί. Γίνονται δυσάρεστοι. Επίσης, ο κάθε ένας από εμάς βλέπει τα πράγματα με τη δική του αντίληψη και τη δική του επίγνωση σε μια κατάσταση. Πολλές φορές θα δούμε ανθρώπους που έχουν αντίληψη και επίγνωση μιας κατάστασης όταν καταλαβαίνουν ότι ο αέρας θα δυναμώσει, γιατί είδαν τα σύννεφα μπροστά τους να τα κουρεύει η άβρα και η άβρα είναι ισχυρή και πρέπει να πάω να προσγειωθώ, ή η καταιγίδα ξεκίνησε στο βάθος να ρουφάει, που λέμε, θα προσπαθήσουν γρήγορα να βρεθούν στο έδαφος. Σε άλλη περίπτωση, επειδή η καταιγίδα όταν αρχίζει να ρουφάει, αρχίζει να ανεβάζει παντού γλυκά, ανεβαίνουμε ωραία προς την καταιγίδα, τι ωραία, τι καλά, τραλαλό, τραλαλά. Μέχρι που κάποια στιγμή φτάνουμε στο σημείο εκείνο που δεν μπορούμε να ξεφύγουμε. Όλο αυτό έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβανόμαστε την κατάσταση κάθε φορά. Δεν πειράζει αυτό. Κάτι άλλο. Δεν νομίζω ότι προς το παρόν έχω να πω κάτι άλλο. Μισό λεπτό. Έλα. Διονύση, σε χάσαμε, δεν ακούγεσαι. Σε χάσαμε, Διονύση, δεν ακούγεσαι. Έλα, εδώ είμαι. Λέω, αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις να κάνουμε, πολύ ευχαρίστως, γιατί... Λοιπόν, ψάχνω να βρω κάτι, αν το έχω εδώ. Αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις πάνω σε όλα αυτά, να κάνουμε και μια μικρή κουβεντούλα, είμαι στη διάθεσή σας. Νομίζω ο Βαγγέλης είναι εδώ, στα μελός. Ναι, είμαι. Βαγκό, ό,τι θέλεις μιλάς ελεύθερα, γιατί δεν βλέπω κι εγώ καλά από εδώ μέσα που είμαι.
Πες και εσύ κάτι. Στο θέμα ασφάλειας δεν έχω και πολλά να πω εγώ, γιατί δεν έχω ετοιμαστεί. Απλά από όσα είπες τώρα, Διονύση, δηλαδή, αν πρέπει να πω εγώ κάτι που δεν το είπαμε, ας πούμε, και θα μας βοηθήσει πολύ να είμαστε ακόμα πιο ασφαλείς, ένα σημαντικό λάθος που κάνουν, το κάνουν ιδιότερα οι αρχάριοι αυτό πάλι, είναι θα μας σώσει από πολλά ατυχήματα ή από δύσκολες καταστάσεις αν είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Δηλαδή, οι πιο πολλοί πιλότοι που έχω δει, άλλοι νεότεροι, άλλοι παλιότεροι, άλλοι, έχει να κάνει και με το χαρακτήρα. Προσωπικά έχω διαπιστώσει ότι έχουμε μια τάση, γιατί όλοι έχουμε ανεπτυγμένα. Εγώ, καλώς ή κακώς, οι μελέτες λένε ότι στα extreme sports, δεν λέω ότι είναι τρελή, δεν είναι κακή, δεν είναι παλαβή, αλλά στα extreme sports υπάρχουν ένα μεγάλο ποσοστό, να το πω ιδιαίτερων, να το πω ανισόρροπων, που μου είχε πει ένας φίλος μου, υπάρχουν μια ανισορροπία μεγαλύτερη στα extreme sports. Σε αυτή την ανισορροπία τη μεγάλη, ένα μεγάλο ποσοστό, καλός ή κακός, έχουν ανεπτυγμένα εγώ, υπερεγώ, παραπάνω από όσο πρέπει, είτε θέλουν. Δηλαδή βλέπεις ότι οι καλοί αθλητές ή οι καλοί παραπεντάδες κτλ. Θέλουν, δεν θέλουν, πρέπει να έχουν αναπτυγμένο εγώ. Που είναι κακό, εντάξει, για κάποιον λέμε το εγώ, ναι, αλλά πρέπει να έχεις για το εγώ σου, να βάλεις το κεφάλι σου στη φωτιά κτλ. Γιατί κάποιες φορές μην κοροϊδευόμαστε. Όταν κάποιος θέλει να πάει σε αγώνες, μου λέει, μου ποτάδε, που είναι καλός πιλότος, ότι το τουλάινερ είναι ασφαλές. Λέω, μια χαρά στα ποτάδε. Τα τουλάινερ τα σημερινά είναι ασφαλές και εγώ πετάω τουλάινερ. Και γιατί δεν παίρνεις αγωνιστικό? Γιατί του λέω ακόμα και να το έχεις το αγωνιστικό 100%, που πιστεύω ότι το έχω, πίστεψε με, έχω πετάξει μετά μια χαρά. Εγώ δεν θέλω να ρισκάρω. Είμαι στη φάση που την περίοδο αυτή τη ζωή μου θέλω να δηλώνω κότα με περικεφαλαία και με κεφαλαία γράμματα και δεν θέλω να ρισκάρω αυτόν τον αστάθμητο παράγοντα τύχη που είναι ένα 10%, ας πούμε. Εσύ θέλεις, μου λέει, ναι, αλλά ο τάδε μου το έχω. Ωραία, ο τάδε σου είπε ότι το έχεις, ναι. Ο τάδε πέταξε εφεδρικό πρόπερση, πέταξε εφεδρικό πέρσι και πέταξε εφεδρικό 3 σε 5 χρόνια. Είσαι στη διάθεση, εσύ που είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου, να πάει να πολεμήσεις σαν τον τάδε? Όχι, δεν είμαι. Μα είναι πιλωταράθος, ναι, αλλά του λέω πέταξε 3 εφεδρικά. Βάζει το κεφάλι του στη φωτιά. Το βάζεις εσύ, όχι. Μην παίρνεις τουλάχιστον. Δηλαδή, άμα είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας, πήρα φόρα, απλοποιεί πολλά πράγματα. Αν δεν είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας, το πρώτο είναι θα αργήσουμε, αυτό που είπες είναι πολύ σημαντικό, ότι όλοι βιάζονται να πάρουν δύσκολα αλεξίδωτα, γιατί μας φταίνει τρίχες. Δηλαδή, στο παρελθόν έχω άπειρα παραδείγματα που δεν θα ονομάσω, εντάξει, είμαι κακός αυτό, ονομάζω εγώ, που λέω στον χήτη, μην το πάρεις αυτό το φτερό. Πετάω 20 χρόνια. Πάλι με χάει θα πάω. Ωραία. Φάγαμε ένα κλείσιμο, πετάξαμε ένα φεδρικό, σταμάτησαμε να πετάμε. Μην πάρεις το φτερό αυτό, γιατί δεν θα γίνεις καλύτερος πιλότος. Θα αργήσεις πιο πολύ, γιατί δεν θα πετάσεις σε δυνατές συνθήκες. Θα αργήσεις να γίνεις καλύτερος πιλότος. Θα αρχίσεις να φοβάσαι, οπότε περιορίζει τη διασκέδασή σου σε καθημερινότητα. Η φοβία λειτουργεί αθρηστικά. Και σιγά σιγά θα πηγαίνεις στο βουνό και ενώ θα πηγαίνεις με ένα φτερό που το καβαλάς και νιώθεις καλά, να ορμήξεις, να πετάξεις δυνατές συνθήκες, που δυνατές συνθήκες είναι τα cross country και πάντα είναι πιο ανεξέλεγκτες λίγο και αλλάζουν. Θα πάρεις ένα πιο δύσκολο φτερό και θα περιμένεις αγχωμένος να πετάξεις το απόγευμα. Γιατί να πάρεις αυτό το δύσκολο φτερό, αφού δεν νιώθεις 100% σίγουρος και αφού δεν πας για πρωταθλητισμό? Δηλαδή, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Ξαναγυρίζω που θέλω να καταλήξω. Ότι αν δεν είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας, τον βάζουμε σε περίεργα παιχνίδια. Το ένα περίεργο παιχνίδι είναι να μην διασκεδάζουμε τόσο πολύ την πτήση μας. Το δεύτερο περίεργο παιχνίδι είναι να μας το δείξει από μόνο του. Το παραπέντε έχει φίλτρα. Είναι θέμα χρόνου. Πότε θα μας φιλτράρει? Όχι. Εντάξει. Οπότε ή θα χτυπήσουμε ή θα τρομάξουμε. Και όταν τρομάξουμε μία, τρομάξουμε δύο, τρομάξουμε τρεις, δεν θα θέλουμε να πάμε στο βουνό με την ίδια διάθεση. Γιατί θα πετάξει ο Διονύσης που δεν φοβάται. Και εγώ δεν θα πετάξω. Και επειδή δεν θα μπορώ να πετάξω, είμαι τόσο εγωίσταρος που θα λέω: δεν μου φταίει, δεν φταίω εγώ. Φταίει το φτερό, ότι έχω ασώδιο. Όχι, εσύ φταίς που διάλεξε το ασώδιο, ενώ δεν είσαι ακόμα για ασώδιο, όπως είπες. Ή το άσχημο της υπόθεσης είναι που εκεί, εγώ όταν φέτος δεν εκπαίδευσα. Έκλεισα 10 χρόνια γεμάτα full εκπαίδευση και επέλεξα να μην επιλέγω, έτσι. Εγώ γινόμαι κάποιες στιγμές συνειδητοποιημένα, επέλεξα ότι κάποια στιγμή θα τραμπουκίσω μαθητή μου, γιατί λέω, κοίτα, δεν να είσαι λίγο χούντα που λέμε έτσι και να μην έχεις ατύχημα, ή να είσαι ευγενικός και λες, it's a free world. Και εντάξει, ξέρεις κάτι, επειδή λες θα το πας για 10 χρόνια, προτιμώ όταν έρχεται κόκκινο να σπάω εγώ τον κρίκο και να μην έχω ατύχημα κανένα στη σχολή, που δόξα τω Θεώ ήμουν τυχερός και το είχα, γιατί θέλει τύχη, με λέμε χαζομάρες, παρά να είσαι τόσο δίκαιος. Δηλαδή, αν ο άλλος δεν θέλει να δει την αλήθεια πραγματικά, την αλήθεια θα τη δει. Το θέμα είναι μην τη δει πολύ απότομα.
Και στο παραπέντε, παιδιά, είναι πανέμορφο, είναι ωραία, είναι όλα καλά. Αλλά έχω σηκώσει νεκρούς από πλαγιά, έχω δει κολλητούς με πιλοταράδες με καροτσάκια κτλ. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό και να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Αυτό. Μία παρένθεση που δεν άκουσα. Δηλαδή, σταματάω εδώ, δεν λέω άλλα. Είπες πολλά, Διονύση, μια χαρά τα είπες. Όποιος θέλει να το καταλάβει, το καταλαβαίνει, το πήρε το μήνυμα. Αυτά. Okay. Η ουσία είναι ότι, συμφωνώ σε όλα αυτά που είπε ο Βαγγέλης, είναι ότι πολλές φορές, κατά τη γνώμη μου, είναι λίγο σκληρό αυτό που θα πω, είναι ότι το πλαίσιο της εκπαίδευσης δεν είναι αρκετό. Δηλαδή, οι κανονισμοί, όχι στην Ελλάδα, γενικότερα, υπάρχουν για να υπάρχουν, γιατί πρέπει να υπάρχουν, αλλά δεν είναι αρκετοί. Μπορούμε να ξεγελάσουμε πολύ εύκολα τις εξετάσεις και να περάσουμε τις εξετάσεις, αλλά ουσιαστικά τη μεγαλύτερη αξιολόγηση θα μας την κάνει σε βάθος χρόνου το βουνό. Το βουνό θα μας αξιολογήσει. Αυτός θα είναι ο πιο σκληρός αξιολογητής μας. Έτσι. Κάποιος άλλος, κάποια απορία, παιδιά, κάτι που θέλει να συζητήσουμε κάποιος? Κανείς? Οκ. Οκ, λοιπόν, Διονύση, τελείωσες μάλλον, οπότε Όχι, καταλαβαίνω. απλά θα ήθελα να πω, για να κλείσω, ότι γιατί ξέρεις, γίνεται πολύ μεγάλη παρουσίαση και θα μας έπαιρνε πάρα πολλή ώρα. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω για να κλείσω είναι για τον ότι... Περίμενε λίγο. Ότι πρέπει να δίνουμε χρόνο στον εαυτό μας, ειδικά για τους νεότερους πιλότους, ότι χρειάζεται χρόνος να κατακτήσουμε τον ουρανό. Ο ουρανός είναι κάτι το οποίο κατακτιέται. Ούτε αγοράζεται, ούτε εξαγοράζεται. Θέλει πάρα πολύ δουλειά. Μέχρι να αποκτήσουμε την εμπειρία, η οποία είναι λίγο σκληρός δάσκαλος, γιατί για να αποκτήσουμε εμπειρία δίνουμε πρώτα τις εξετάσεις και μετά παίρνουμε τα μαθήματά μας. Και όπως λέει, η καλή κρίση προέρχεται από την εμπειρία και η εμπειρία προέρχεται από την κακή κρίση. Ο χρόνος είναι βασικό εργαλείο, το οποίο πρέπει να μάθουμε να το χρησιμοποιούμε υπέρ μας. Επίσης, είναι σημαντικό οι συναναστροφές και τα μέσα που παίρνουμε πληροφορίες να τα έχουμε αξιολογήσει από σωστά φίλτρα. Ανάλογα με το ποιους κάνουμε παρέα στο χώρο και με το πώς θέλουμε εμείς ψάχνουμε την αποδοχή ή την καταξίωση, συμπεριφερόμαστε και μπαίνουμε πολλές φορές σε τρυπάκια που δεν είναι για τις δικές μας δυνατότητες. Επίσης, στα χρόνια που έχουν περάσει, έχω δει ότι υπάρχουν παρέες, δημιουργούνται, οι άνθρωποι λειτουργούν στο βουνό για κάποιο λόγο σαν μαγνήτες. Δηλαδή, αυτοί που λίγο φοβούνται, κάνουν μια παρέα, που συνήθως προσπαθούν με τον τρόπο τους να φοβήσουν και τους άλλους, και οι άλλοι που θέλουν περισσότερο το cross country, τους αγώνες ή οτιδήποτε, κάνουν κάποιες άλλες παρέες, με την καλή έννοια όλα αυτά, έτσι, δεν τα λέω κλίκες, γιατί λειτουργούμε σαν μαγνήτες. Είναι σημαντικό, λοιπόν, αν θέλουμε είναι σημαντικό να ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτό το χώρο και με τι τρόπο θα φτάσουμε εκεί. Ο καθένας, για μένα, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, φτάνει να ξεκινήσει σωστά και με στρατηγική. Δηλαδή, θέλω να μάθω cross country, τι πρέπει να κάνω, ποια είναι τα βήματα, ποια είναι η μέθοδος, ποιος είναι ο τρόπος. Θέλω να κάνω ακροβατικά, επίσης, πώς θα φτάσω εκεί, ποια είναι η μέθοδος, ποιος είναι ο τρόπος, ποιο είναι το κόστος, ποιες είναι οι θυσίες που πρέπει να κάνω. Όλα αυτά χρειάζονται στρατηγική. Πολλές φορές μπερδευόμαστε και χανόμαστε, γιατί θέλω να κάνω και λίγο ακροβατικά,
θέλω να κάνω και λίγο cross country, θέλω να πάω και στους αγώνες, θέλω να κάνω και κανένα δεθέσιο, θέλω να κάνω και αυτό και στο τέλος δεν κάνω τίποτα σωστά. Και στο τέλος δεν κάνω τίποτα σωστά. Δηλαδή πρέπει να έχεις focus πάνω σε αυτό που θέλεις να κάνεις και να δουλέψεις αρκετά σκληρά. Έτσι και συγκεκριμένα. Ότι τα κάνω όλα δεν γίνεται. Okay. Επίσης είναι ένα άλλο σημαντικό που έχω προσέξει είναι ότι και αφορά το εγώ των πιλότων πολλές φορές, ότι έχετε σκεφτεί ότι μπορεί να είναι πρόκληση ο τρόπος που μιλάμε στους νεότερους πιλότους. Δηλαδή, η λέξη, ο κάθε πιλότος έχει μια προσωπικότητα. Έχει και ένα εγώ. Όταν του λες, ξέρω εγώ, με έναν μη κόψο τρόπο, ο καιρός ακόμα δεν κάνει για σένα. Αυτό το αλεξίπτωτο δεν είναι για σένα. Μέσα του, έτσι, του δημιουργείς μία οργή στο εγώ του. Και αυτός μέσα του βράζει και κάποια στιγμή λέει θα σου δείξω εγώ τι είναι για μένα, τι δεν είναι για μένα και λειτουργεί παρορμητικά και προσπαθεί να αποδείξει στους άλλους ότι αυτός μπορεί. Το αλεξίπτωτο πλαγιάς έχουμε περάσει όλες αυτές τις φάσεις, δηλαδή θεωρούσαμε ότι για να έχεις λόγο ύπαρξη στο βουνό πρέπει να κάνεις τον ακροβάτη, πρέπει να κάνεις χιλιόμετρα cross country για να μετράς το βουνό, να είσαι κάποιος. Αλλιώς δεν έχεις καμία αξία. Αυτό έχει φύγει πια. Το βουνό είναι ένας χώρος διασκέδασης. Μπορεί ο καθένας να κάνει αυτό που κάνει για τον εαυτό του και να το ευχαριστιέται. Δηλαδή να κάνει την πτυσούλα του. Δηλαδή πρώτα απ' όλα αυτός που κάνει παραπέντε πρέπει να δώσει μια απάντηση στον εαυτό του γιατί πετάω, γιατί θέλω να κάνω παραπέντε. Στον εαυτό του, όχι σε τους άλλους. Στον εαυτό του. Γιατί πετάω, γιατί πάω στο βουνό. Ζω σε αυτή την πόλη εδώ μέσα. Πάω στο βουνό γιατί τι θέλω να πάρω. Θέλω να δω την παρέα, τους φίλους, θέλω να δω τη φύση, θέλω να φύγω από αυτό που με πνίγει μέσα στην πόλη. Είναι ένας τρόπος ζωής. Δηλαδή έκανα την πτυσούλα μου, τη γούσταρα αυτή που έκανα, 5 λεπτά, 3, 10, δεν έχει σημασία. Δεν έχουν αποδείξει σε κανένα τίποτα. Έτσι. Πολλά ατυχήματα έγιναν στην προσπάθεια κάποιων να αποδείξουν ότι κάποιοι είναι ενώ δεν χρειαζόταν να γίνει. Πάμε στο βουνό γιατί γουστάρουμε, πάμε να πετάξουμε όπως θέλουμε να πετάξουμε, χωρίς να θεωρούμε ότι πρέπει να είμαστε υπόλογοι στους άλλους για το τι θα κάνουμε. Αυτό που έχει σημασία είναι να το κάνουμε με ασφάλεια και να διασκεδάζουμε. Αυτά ήθελα να πω. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ωραία λοιπόν, Διονύση. Χάρηκα που σας είδα όλους και σας άκουσα. Να περνάτε καλά, να είστε ασφαλείς, να έχετε υπέροχες γιορτές. Okay. Ωραία λοιπόν, Διονύση. Εμείς ευχαριστούμε τον Διονύση για τη χρήσιμη παρουσία που μας έκανε. Ό,τι παραπάνω μαθαίνουμε για το σπορ που κάνουμε είναι χρήσιμο και ωφέλιμο. 2 λόγια μόνο από μένα. Η ασφάλεια έχει να κάνει με αεροπορική παιδεία και αυτό σπανίζει στο χώρο μας. Ένα παράδειγμα, πόσοι από εμάς τσεκάρουν το εφεδρικό τους πριν από κάθε απογείωση. Ένα άλλο παράδειγμα, έχω δει πολλούς πιλότους να μιλάνε ενώ δένονται. Μέγα λάθος. Είναι ιερή στιγμή για να μην ξεχάσουμε δεσίματα. Και έχω δει ατυχήματα να γίνονται γιατί υπάρχουν ξεχασμένα δεσίματα γιατί κάποιος μιλούσε στο δέσιμο την ώρα αυτή. Επίσης, οι 2 σχολές της Αττικής έχουν δώσει μεγάλη σημασία στον τομέα της ασφάλειας και αυτό έχει βοηθήσει πολύ στη μείωση των ατυχημάτων στον χώρο του παραπέντου. Σαν ΑΟΚ θα συνεχίσουμε να προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις γνώσεις των πιλότων και τις συνθήκες κατά την παρουσία τους στα βουνά μας με διάφορες δράσεις. Ραντεβού στον αέρα λοιπόν, Ατίθασα νιάτα και Ατίθασα λίγο πιο όρημα νιάτα. Καληνύχτα σας και ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Καλές γιορτές. Διονύση, έχεις αφήσει... Καλά Χριστούγεννα. Διονύση, έχεις αφήσει μία ερώτηση αναπάντητη από τον Κωνσταντίνο Σακά. Για δες την λίγο, έχει αξία νομίζω. Πού είναι η ερώτηση? Πού είναι η ερώτηση? Η ερώτηση είναι στο chat. Εκεί θα τη δεις. Κωνσταντίνε, δεν μου τη λες την ερώτηση. Περίμενα να τη διαβάσω.
Πρωτόκολλα εφαρμόζονται σε άλλες χώρες. Οκ. Σε κάποιες θα σου πω, Κωνσταντίνε, από αυτά τα λίγα που ξέρω, δεν σημαίνει ότι ό,τι λέω είναι και τα σωστά. Σε κάποιες χώρες, παράδειγμα, αν θα μιλήσουμε για την κεντρική Ευρώπη, υπάρχει σοβαρός έλεγχος όταν θες να πας να πετάξεις. Δηλαδή υπάρχει το lift, γιατί για να ανέβεις η πρόσβαση αναγκαστικά γίνεται με lift πάνω στις απογειώσεις, οπότε όταν πας να ανέβεις, κάποιος θα σου ζητήσει κάτι. Θα σου ζητήσουν χαρτιά, το δίπλωμά σου κτλ. Επίσης, αν είσαι παραβατικός στην περιοχή, κάνεις τα δικά σου, η ίδια η περιοχή, οι ίδιοι οι πιλότοι, η σχολή εκεί, ο υπεύθυνος που είναι, θα σε διώξει συνήθως, από ό,τι ξέρω για τη Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία, Γαλλία κτλ. Η κάθε σχολή που είναι στο χώρο, εκεί στην περιοχή, έχει αρμοδιότητες. Δηλαδή, αν ήταν ο Διονύσης ή ο Βαγγέλης στον Κιθερώνα, για παράδειγμα, και είχαμε την αρμοδιότητα από την εκεί, δεν ξέρω, ομοσπονδία, δεν ξέρω ποιος φορέας ελέγχει αυτό το σπορ στην κάθε χώρα, τότε θα σου απαγορεύανε να πέταγες. Έτσι. Σπάνε αυγά εκεί. Σπάνε αυγά εκεί. Δεν είναι αστείο. Έτσι. Εδώ δεν είμαστε ακόμα σε άλλο επίπεδο. Δεν μπορούμε να έχουμε... Βασικά είναι και άλλη και η κουλτούρα. Αλλιώς πειθαρχεί, έχει μάθει σε όλα να πειθαρχεί διαφορετικά ο Κέντρο Ευρωπαίος, αλλιώς είναι ο Έλληνας. Για παράδειγμα, έχουμε εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό. Στη Γαλλία θα πας στο δρόμο με 55 χιλιόμετρα, η πινακίδα λέει 50, εσύ πηγαίνεις με 56, σε σταματάει ο χωροφύλακας και σου λέει 56. 10% δικαιούσε, άρα έχεις πάει 1 χιλιόμετρο παραπάνω, πάρε πρόστιμο. Εδώ στην Ελλάδα ελέγχει το δρόμο η τροχέα, έχεις 15 παραβάσεις και αφού έχεις 15 παραβάσεις, ο τέλος, επειδή θέλει να κάνει μια διαπραγμάτευση μαζί σου ο τροχονόμος, σου λέει θα σε γράψω μόνο για αυτό 40 ευρώ και άντε σήκω φύγε. Και για να το παίζει καλός, και μετά εσύ πας στους φίλους σου και λες δεν με έγραψε για το ένα, δεν με έγραψε για το άλλο, μου έγραψε μόνο 40 ευρώ και it's okay. Δεν έχεις κόστος. Πρέπει να θέλει. Θέλει έλεγχο. Δεν τα καταφέραμε μέχρι τώρα. Αποτύχαμε, θεωρώ, σε αυτό το κομμάτι. Και όχι με το Βελγέκα, εννοώ ότι σαν κοινότητα δεν καθίσαμε και ποτέ στα χρόνια που πέρασαν να συζητήσουμε σοβαρά. Έτσι, να συζητήσουμε σοβαρά όλοι μαζί, εκπαιδευτές, σωματεία, άλλοι φορείς που εμπλέκονται. Δεν συζητήσαμε σοβαρά. Χάσαμε πολύ χρόνο σε αυτό το κομμάτι. Στην κεντρική Ευρώπη το είδαν και με άλλο τρόπο. Δηλαδή, γιατί το θυμάμαι πολύ καλά όταν ξεκίναγα εκεί το παραπέντε, το 92-93, εκεί όταν εμφανίστηκε το σπορ, είναι τέτοια η κουλτούρα που το είδανε σαν θέσεις εργασίας, σαν λεφτά. Δηλαδή, σου λέει βγαίνει ένα σπορ, άρα θα αναπτυχθούν θέσεις εργασίας, θα παίρνω φόρους, θα λειτουργήσει η τοπική κοινότητα, θα δουλέψουν οι μπειραρίες, θα δουλέψει ο τουρισμός, θα δουλέψει το ένα, θα δουλέψει το άλλο. Το είδανε καθαρά business. Στην Ελλάδα, γιατί έτσι λειτουργεί εκεί το σύστημα. Στην Ελλάδα το είδαμε λίγο διαφορετικά. Το είδαμε ότι απαγορεύεται το να είναι business, θα πρέπει να είναι κάτι άλλο. Δεν ξέρω, ούτε έχω καταλάβει τι είναι. Διονύση, διακόπτω. Έχει βάλει μια απορία ο Χρήστος ο Γιακουμάτος, αλλά την έχει γράψει. Μπορεί να μπει μέσα να σε ρωτήσει, θα ρωτάει. Ο Χρήστος ο Μαλαισίας, ο συνάδελφος. Πού είναι τη δόκια του Χρήστου? Κοίτα, να μπαίνασε. Τώρα την είδα. Θα έχει γράψει και στα αγγλικά. Χρήστο! Έλα, μ' ακούς? Ναι. Βλέπω πολλούς νέους πιλότους Ναι. που they've been told is not suitable for them and they have no idea why. Δεν έχουν ιδέα γιατί. Χρήστος, you must talk in Greek, my friend. You are not in Ναι, Malay. η ορθογραφία μου στα ελληνικά θα φύγουν όλοι από εδώ μέσα. Δεν πειράζει. Πες το. Έχω τύχει με πιλότους, νέους πιλότους, μαθητές δικούς του και του Βαγγέλη,
Και τους λέω, γιατί δεν πετάτε? Και λένε, μου είπε ο instructor ότι δεν είναι κατάλληλο για μένα. Και τους λέω, γιατί? Και δεν ξέρει κανένας βασικά. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Μμμ. Απλώς αυτό μόνο το comment είχα. Ναι. Συνήθως εξηγούμε πάρα πολύ για ποιο λόγο περιμένουμε το απόγευμα να πετάξουν. Το κάνουμε και θεωρία, το λέμε και εκεί. Οκ. Έτσι, γιατί το βασικό εργαλείο στην εκπαίδευση για τους εκπαιδευτές είναι ο καιρός. Είναι το Ναι. βασικό εργαλείο, έτσι. Άρα λοιπόν χρησιμοποιούμε τον καιρό σαν βασικό εργαλείο για να πετάξουν νέοι μαθητές με ασφάλεια. Το θέμα είναι με τους νέους μαθητές, δεν είναι το μόνο που εστιάζουμε στην εκπαίδευση στο θέμα της ασφάλειας, μην χτυπήσουν. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο είναι πώς θα τους βάλουμε στο χώρο του Αλεξιπτώτου Πλαγιάς, σιγά σιγά, χρησιμοποιώντας συνθήκες έτσι με laminar wind, με άβρα, χωρίς ιδιαίτερες αναταράξεις, ώστε σιγά σιγά να αρχίζουν να αποκτάνε μια εξοικείωση με τον αέρα. Φαντάσου λοιπόν ένα μαθητή που θα τον πετάξεις με θερμικά στην πρώτη-δεύτερη πτήση, να χοροπηδάει στον ουρανό, να μην καταλαβαίνει γιατί χοροπηδάει, γιατί συμβαίνει ό,τι συμβαίνει. Στο τέλος θα λειτουργεί ο φόβος, θα του μείνει ένας φόβος, θα πει Παναγία μου πότε να προσγειωθώ. Στο τέλος ο φόβος λειτουργεί αθροιστικά και κάποια στιγμή, επειδή δεν μπορεί να εξηγήσει γιατί χτυπιέται στον αέρα και γιατί συμβαίνει ό,τι συμβαίνει, απομακρύνεται. Είναι ουσιαστικά όπως μαθαίνεις το μικρό παιδί μπάνιο. Αν πάρεις το παιδάκι σου να το μάθεις μπάνιο, θα το πας σε μια θάλασσα ήσυχη, σιγά σιγά θα μάθει να αγαπάει το νερό και τη θάλασσα. Αν το πετάξεις μέσα σε πολλά κύματα, θα φοβάται κάθε φορά αυτόν τον δρόμο που θα τραβάει εκεί. Οπότε και ένας φοβισμένος πιλότος σε μια δύσκολη κατάσταση θα λειτουργήσει αντίστοιχα μηχανικό. Αυτός είναι ο λόγος που σε ρώτησα γιατί δεν τους πετάτε από κανδύλι. Και μου έδωσε την απάντηση ότι η προσγείωση και όντως δεν είναι εύκολη. Στο κανδύλι η προσγείωση δεν είναι εύκολη. Είναι άλλο. Να το πούμε και αυτό, γιατί είναι αρκετοί Αθηναίοι εδώ. Καταρχήν στο καντήλι δεν υπάρχει, θέλεις 3 εκπαιδευτές αν θέλεις να κάνεις κάτι. Θες έναν στη μέση, έναν στην προσγείωση και έναν στην απογείωση. Είναι 4.700 μέτρα η απογείωση από την προσγείωση. Έτσι. Επίσης το λάθος στο καντήλι είναι ότι αν και με η προσγείωση έχει μια μόνιμη κλίση, ούτως ώστε ο μαθητής δεν μπορεί να καταλάβει καλά το λόγο κατολίσθησης, ότι θα νομίζω ότι θα είναι στα 3 μέτρα και ξαφνικά θα βρεθεί με τα 3 μέτρα να πάει 300 μέτρα κάτω. Ένα είναι αυτό. Μετά είναι ότι το έδαφος κάτω δεν είναι τόσο φιλικό σε κάποιες προσγειώσεις, αν είναι μέσα στο πεδίο βολής από τις λακκούβες που έχει, και δεν μπορείς να κάνεις εύκολα λάθος εκεί. Δηλαδή άμα ο μαθητής στις πρώτες του πτήσεις, βασικά τι γίνεται, επειδή εσύ επιλέγεις, όλες οι απογειώσεις και όλες οι προσγειώσεις δεν είναι για όλους τους πιλότους. Δηλαδή δύσκολα πετάς έναν πιλότο πρώτη υψηλή πτήση στην Καλαμάτα, που είναι περιορισμένη απογείωση, ή ξέρω εγώ σε κάποια άλλη περιορισμένη απογείωση. Το ίδιο και ισχύει και για την προσγείωση. Είναι δύσκολο, δηλαδή αν κάποιος στις πλατείες έχει μάθει να προσγειώνεται σωστά, έτσι, δηλαδή ο στόχος στις πλατείες ποιο είναι? Στις πλατείες δίνουμε μια προσγείωση 200 στρέμματα και σιγά σιγά ο μαθητής κάνει zoom in. Προσπαθεί να προσγειωθεί ακριβώς εκεί που θέλει. Όταν την κατακτήσει την προσγείωση στις πλατείες, τότε ναι, πάμε και στο καντήλι. Απλώς για να to clear my position, εγώ έχω ξεκινήσει τελείως λάθος. Έχω ξεκινήσει μόνος μου. Έχω τσακιστεί πολλές φορές. Εντάξει, δεν με έχει φοβήσει το σπορ προσωπικά για διάφορους προσωπικούς λόγους. Απλώς ήθελα, γιατί έβλεπα τους μαθητές ότι ήταν λίγο clueless. Γιατί δεν πετάνε. Κατάλαβε. Έλα, πες το. Εσύ δεν είσαι ordinary, ρε φίλε. Εντάξει, εσύ έχεις φτάσει αυτοκτονία στην αρχή και το είχαμε πάρει όλοι. Εμείς τι φταίμε, δηλαδή. Γι' αυτό είπα εγώ, για τον Χρήστο. Δηλαδή πρέπει να κοιτάνε οι μαθητές ποια είναι τα πρότυπα που έχουν και να έχουν καλά φίλτρα στο τι παίρνουν, από ποιον παίρνουν. Δηλαδή αυτός που μου το είπε είναι αυτό που θέλω να γίνω εγώ. Ή άλλο ένα πράγμα που πρέπει να είναι ξεκάθαροι και ειλικρινείς με τον εαυτό τους.
είναι ότι τι θέλουν να κάνουν με τον παραπέντε. Όταν θέλει να πας σε αγώνες, σε παγκόσμια επίπεδα κτλ. Και να πας ακροβατικά, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να μην πετάξει εφεδρικό, δεν υπάρχει περίπτωση να μην χτυπήσει Ναι. να πετάξει ακροβατικά. Δεν πάνε να είσαι ο Γκαλόν, ο Ροντρίγκες, ο Ντεμπλίκ, έχουν χτυπήσει ούκο λίγες φορές όλοι. Μμ. Αποδέχεσαι αυτό. Ότι εγώ, φίλε, θέλω να κάνω αυτά που κάνει ο Ντεμπλίκ και ο Γκαλόν και ο Ροντρίγκες και όσοι άλλοι ήταν, αλλά αυτοί έχουν χτυπήσει σοβαρά τουλάχιστον 10 φορές. Και μιλάμε για τους καλύτερους του κόσμου τώρα. Έτσι. Έχουν χτυπήσει ούκο λίγες. Σπακατάγματα κτλ. Θέλεις να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου, να πεις: εγώ θα βάλω το κεφάλι μου στη φωτιά, με ρίσκο να χτυπήσω. Γιατί άμα θέλεις να κάνεις infinity κτλ., αλλά εγώ δεν θα χτυπήσω ποτέ, κοροϊδεύεις τον εαυτό σου, δεν είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Οπότε, αν θες να πεις ότι θα πετάς με 30 και 40 χιλιόμετρα κάθε μέρα οριακά, να μην τρυπάς χωρίς επιπλάνηση και δεν θα πας επίνεμα ποτέ, κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Το έκανες συνειδητοποιημένα. Και έλεγες: εντάξει, θέλω να πάρω το ρίσκο αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί στον αρχάριο δεν λέμε δεν κάνει για σένα, λέμε δεν κάνει για αρχάριο με την εμπειρία που έχεις και με το αλεξίπτωτο που έχεις. Δηλαδή, και εγώ να μου δώσεις το αλεξίπτωτο στο εκπαιδευτικό, θα ήμουν οριακά. Θα πέταγα στις συνθήκες αυτές, αλλά άνετος δεν θα ήμουν. Γιατί δεν θα είχα ταχύτητες, δεν θα είχα. Τους λες την αλήθεια δηλαδή στην ουσία. Δεν θα ήσουν άνετος. Τι σημαίνει ένα εκπαιδευτικό αλεξίπτωτο που έχει άλλα 7 χιλιόμετρα, δηλαδή πάει 38 και 7,45. Και τι να λέει, στην πραγματικότητα τόσο πάνε. Και άλλο ένα σημείο που να κλείσω, το πιο επικίνδυνο κομμάτι, παιδιά, στο θέμα ασφάλειας κτλ. Δεν είναι η αρχάρια. Αυτό που είπε ο Διονύσης, η σχολή σε προσέχει και προσέχει και παραπάνω από σε πρέπει. Είμαστε υπερβολικοί κάποιες φορές, είναι αλήθεια. Συμφωνώ. Συμφωνώ και εγώ. Αλλά όσο είσαι στη σχολή όμως έχω ευθύνη εγώ. Οπότε δεν μπορώ να σου πω συγγνώμη μετά δεν σε υπόλεξα. Έχω δει και εκπαιδευτές. Είχαμε και στην Ελλάδα. Sorry, έλα μου, πρέπει να τραβήξει λίγο φρενάκι. Το λες χαλαρά, δεν σου φώναξε ποτέ ο εκπαιδευτής, αλλά σε έχει πάσει το πόδι σου. Και οπότε μπορεί ο άλλος να φωνάζει λίγο παραπάνω για να μην γίνει αυτό. Άλλο ένα επικίνδυνο κομμάτι, ας πούμε, είναι μόλις τελειώσει η σχολή, μόλις πάρεις τα πρώτα σου θερμικά, μόλις έχεις αρχίσει πλέον να πούμε ότι ψευτοπετάς. Και είναι το γνωστό σε όλους intermediate syndrome, ας πούμε, που επειδή πέταξες, κύκλωσες και 2 θερμικά και πήγες και 3 φορές στα σύννεφα, την έχεις δει ότι είσαι αετός και δεν διαφέρει σε τίποτα από τον Σλάβεκ που πετάει, ας πούμε, από τα 20 του και έβαζε 300 ώρες το χρόνο, ας πούμε. Αυτό είναι το πιο επικίνδυνο κομμάτι. Αν με ρωτάτε εμένα ποιο είναι το πιο επικίνδυνο κομμάτι, είναι εκεί που ο πιλότος, για να το κάνω πιο καθορισμένο, ότι εκεί που από το low B πάει στο high B και το έχει καβαλήσει και λίγο παραπάνω όσο πρέπει, δίχως να ξέρει ακριβώς τους κινδύνους που βάζει το κεφάλι του στη φωτιά. Αυτό είναι το πιο επικίνδυνο κομμάτι. Δηλαδή είναι για κάποιον που πετάει πολύ, είναι από τον 2ο, 3ο χρόνο μέχρι τον 5ο. Που λέει εντάξει, δεν με περιορίζει εμένα το low B, ενώ δεν τον περιορίζει στην ουσία. Θέλει λίγο το εγώ του να αναπτύξει, λίγο πετάει καλύτερα και εκεί παίρνουμε ρίσκα και μπαίνουμε σε πιο δύσκολες συνθήκες που όντως μπορεί να συμβεί κάτι. Το έζησα. Σταματάω. Okay. Any question? Άλλη ερώτηση? Nope. Κάποιος έχει γράψει εδώ για τους κανονισμούς και για την εφαρμογή τους. Δεν άκουσα κάτι. Παιδιά, για τους κανονισμούς είναι υπεύθυνοι οι φορείς που έχουμε, π.χ. η Ομοσπονδία, η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα για τους κανονισμούς. Δεν αποφασίζω εγώ. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί αυτό το πλαίσιο. Έτσι. Δεν μπορεί να μην έχω καταλάβει για την ερώτηση. Οι κανονισμοί υπάρχουν, τους παίρνουμε σαν μπούσουλα, τους ακολουθούμε και πάνω με αυτούς πορευόμαστε και όχι μόνο με αυτούς και σύμφωνα με την εμπειρία που έχουμε και με τους άγραφους νόμους της διδασκαλίας. Μπορώ να πω αυτό που καταλαβαίνω από την ερώτηση, μπορεί να είμαι και λάθος, εννοεί ποιος είναι υπεύθυνος να εφαρμοστούν οι κανονισμοί. Δεν ξέρω αν είμαι λάθος. Αυτό καταλαβαίνω. Δηλαδή έρχομαι εγώ με διάρρη και είμαι καινούριος πιλότος και ανεβαίνω πάνω, απογειώνομαι και εντάξει, τα κάνω όλα μαντάρα. Ποιος τα εφαρμόζει αυτά? Αυτό κατάλαβα. Ναι. Να κάνω μία διακοπή και να παρέμβω όπως καταλαβαίνω εγώ την ερώτηση. Διονύσιο Παλιάτος. Ναι.
Γιατί δεν εφαρμόζονται οι κανονισμοί? Αυτή είναι η ερώτηση, νομίζω. Ας το επιβεβαιώσει αυτός που το γράφει. Οκ. Γιατί πιθανόν, Ανέστη, δεν υπάρχουν όλα εκείνα τα εργαλεία που Μην χρησιμοποιούν. απαντάς σε μένα, άλλος την κάνει την ερώτηση. Ναι. Εγώ διευκρίνησα. Ναι, πιθανόν δεν υπάρχουν όλα αυτά τα εργαλεία ακόμα. Έτσι. Και ουσιαστικά επαφίεται και σε αυτούς τους κανονισμούς τους οποίους έχουμε, επαφίεται και σε ουσιαστικά μια συμφωνία κυρίων που επαφίεται σε όλους εμάς να τους στηρούμε και στους εκπαιδευτές και στα σωματεία και στον κάθε πιλότο. Είναι αυτό που έλεγα και πριν, είναι ότι είναι ευθύνη όλων μας. Έτσι. Αυτό. Απλά θεωρώ ότι αν υπήρχε κάποιο κόστος για όσους δεν τηρούν κάποιους κανονισμούς, αν υπήρχε κάποιο κόστος θα το σκεφτόντουσαν για ορισμένα πράγματα που κάνουν παραβατικά. Εγώ νομίζω ότι αν υπήρχε κάποιος να μας ελέγχει όλους, θα ήταν καλό, αλλά θα είχε έξοδα, τα οποία θα έπρεπε όλοι οι πιλότοι να τα καλύψουν. Δεν ξέρω. Στο δικό μου κόσμο, με τον τρόπο που το βλέπω εγώ, είναι λίγο ρομαντικό. Σε ένα σπορ το οποίο πρεσβεύει η ελευθερία, μου φαίνεται πολύ βαρύ να βάζεις χωροφυλάκους. Θα πρέπει να έχουμε την παιδεία όλοι μας και το επίπεδο εκείνο να κατανοούμε για ποιους λόγους πρέπει να αυτοπιθαρχούμε σε κάποια πράγματα. Έχει να κάνει με το σεβασμό. Με το σεβασμό απέναντι σε όλο, έτσι. Στους θεσμούς, στο σπορ, σε όλο. Αυτά, παιδιά, από μένα. Καληνύχτα σας και ευχαριστούμε πολύ. Καληνύχτα. Good night, καλή νύχτα. Ωραία, λοιπόν. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Διονύση και Βαγγέλη.